Παλμό στην ενημέρωση, παλμό στην ψυχαγωγία. Πολύ καλησπέρα σας. Είστε πάντα συντονισμένοι στο Greek Pulse με την εκπομπή Αρχαία Γνώση και η χρήση της σήμερα με την Νέλη και εμένα τον Χρήστο. Καλησπέρα Νέλη. Καλησπέρα Χρήστο. Καλησπέρα και σε όλους εσάς φίλες και φίλοι της εκπομπής μας. Σας ευχαριστούμε πολύ για τα μηνύματά σας και τα τηλεφωνήματά σας για την εκπομπή μας. Φίλοι μου, αυτό μας χαροποιεί ιδιαίτερα για το ενδιαφέρον που δείχνετε κάθε Πέμπτη στην εκπομπή μας Αρχαία Γνώση. Χρήστο, πήραμε πολλά μηνύματα από την εκπομπή που είχαμε στις 2 Φεβρουαρίου, που είχαμε καλεσμένο τον κύριο Καλογερόπουλο από το Πολιτικό Φορέα Ελλήνων Συνέλευσης. Είχαμε λάβει πάρα πολλά και δυστυχώς δεν μπορέσαμε όλα να τα απαντήσουμε σε εκείνη την εκπομπή. Ήταν δύσκολα, τελικά πολλά. 2 ώρες ήταν πολύ λίγο για να απαντηθούν όλα τα ερωτήματα. Αγαπητοί μας φίλοι, μας λέτε ότι πολλοί από εσάς τους ακροατές μας μπερδευτήκατε με όλες αυτές τις πληροφορίες και τα τεράστια ποσά που ακούστηκαν. Σήμερα λοιπόν, όπως σας υποσχεθήκαμε, θα συνεχίσουμε την ενημέρωση, επειδή πάλι μας κάνει την τιμή να είναι προσκεκλημένος μας ο κύριος Καλογερόπουλος, και σήμερα θα προσπαθήσουμε να εκμεεύσουμε τις πληροφορίες που θέλετε. Ξέρετε, συγκεντρώσαμε τις ερωτήσεις σας και τις απορίες σας και θα τις θέσουμε στον προσκεκλημένο μας. Όμως μπορείτε κι εσείς ό,τι ώρα θελήσετε σε αυτή την εκπομπή να πάρετε τηλέφωνο ή να στείλετε μήνυμα και να ρωτήσετε κι εσείς προσωπικά ό,τι απορίες κι αν έχετε, ό,τι τυχόν εμείς δεν ρωτήσουμε, και είμαι βέβαιη ότι ο κύριος Καλογερόπουλος θα πάρει χρόνο για να σας απαντήσει στις απορίες ή στις ερωτήσεις σας. Χρήστο, να πούμε τα τηλέφωνα στους ακροατές μας. Να πούμε τα τηλέφωνα. Λοιπόν, το τηλέφωνο το κινητό είναι το 0176. Όποιος παίρνει από Ελλάδα είναι 0049 176 31 11 31 75. Σε αυτό το συγκεκριμένο τηλέφωνο μπορείτε να στείλετε και μηνύματα WhatsApp που τα βλέπουμε κατευθείαν. Το ξαναεπαναλαμβάνω, 0049 176 31 11 31 75. Για όλους τους υπόλοιπους που το θέλουν πιο εύκολα, εκεί που πατήσατε τώρα play και παίζει η μουσική και μας ακούτε live, ακριβώς από δίπλα έχει ένα πλαίσιο, γράφετε το μήνυμά σας, πατάτε enter και στέλνετε κατευθείαν εδώ πέρα στο σταθμό και τα βλέπουμε απευθείας. Ωραία λοιπόν. Επειδή, Χρήστο, από την τελευταία συνέντευξη που είχαμε την τελευταία Πέμπτη, είχαμε μια τεράστια συμμετοχή των ακροατών μας, που αρκετοί από αυτούς έκφρασαν την άποψη ότι δεν κατάλαβαν πολλά πράγματα και ότι μπερδεύτηκαν με τα τόσα τεράστια ποσά των 3 εκατομμυρίων που ακούστηκαν στην εκπομπή μας. Και θέλω να εξηγήσω ότι μιλήσαμε για ποσά που ανήκουν στους Έλληνες τουλάχιστον από 3 θεμέλιους λίθους: τη συμφωνία του Μπρέτον Γουντς, τα 600 δις δολάρια και την Τράπεζα της Ανατολής. Χρήστο, εμείς θα προσπαθήσουμε σήμερα όλα αυτά να τα χωρίσουμε και να αρχίσουμε ένα-ένα και ξεχωριστά να τα ρωτάμε στον κύριο Καλογερόπουλο, ώστε να γίνουν κατανοητά. Ακριβώς. Από τους ακροατές μας. Σήμερα λοιπόν εδώ θα ρωτήσουμε και θα μάθουμε για την Τράπεζα της Ανατολής και θα ενημερωθούμε από τον κύριο Καλογερόπουλο. Μπράβο, άρα μπράβο. Πριν όμως τον βγάλουμε τον κύριο Καλογερόπουλο στον αέρα, ας πάμε στο πρώτο μας μουσικό διάλειμμα και επανερχόμαστε. Ωραία. Τα καλά κόπης κτώνται. Τι λες βρε? Πας www.greekpulse.de και πατάς play. Κόπης, πού το δες? Τζα, ήρθαμε πάλι. Νέλη, ήρθε η ώρα να ανακοινώσουμε τον καλεσμένο μας. Καλησπέρα κύριε Καλογερόπουλε, τι κάνετε? Καλησπέρα σε εσάς και στους αγαπητούς ακροάτες. Καλησπέρα και από μένα κύριε Καλογερόπουλο. Μας ακούτε καλά? Μια χαρούλα κυρία Νέλη, εσείς? Κι εγώ. Κύριε Καλογερόπουλο, σας ευχαριστούμε και για σήμερα για τη συμμετοχή σας στην εκπομπή μας και την ενημέρωση των ακροατών μας. Είχα προλογίσει και είχα μιλήσει στους φίλους και στις φίλες που μας ακούν ότι πολλοί κόσμος μπερδεύτηκε και αποφασίσαμε να θέσουμε ένα-ένα τα θέματα, και θα ήθελα να σας παρακαλέσω να μας ενημερώσετε σήμερα για την Τράπεζα της Ανατολής. Να μας πείτε πότε ιδρύθηκε, από ποιους, τι κεφάλαιο είχε και από πού το είχε, για να πάρουμε μια αρχή, να ξέρει ο κόσμος, να μάθει περί τίνος πρόκειται. Ευχαριστώ.
Υποχρέωσή μου αυτό που γίνεται, και συμμετέχω στην εκπομπή αυτή που είμαι καλεσμένος, για να μεταδώσω στους Έλληνες αδέρφια μου κάθε πληροφορία που αφορά τον ελληνισμό, τα οικονομικά του ελληνισμού, τις τεράστιες κλοπές που έχουν γίνει εις βάρος του ελληνισμού και πώς φτάσαμε σήμερα να μπορούμε να ξαναπάρουμε τα πάντα πίσω. Ξεκινώντας να εξιστορήσουμε την Τράπεζα της Ανατολής από την ίδρυσή της και τη μετέπειτα οικονομική της πορεία, θα δώσω τις αρχικές πληροφορίες που είναι η ίδρυση της τράπεζας. Η ίδρυση της τράπεζας γίνεται το 1904. Μάλιστα. Η ίδρυση της τράπεζας γίνεται εδώ στην Ελλάδα. Η έδρα της τράπεζας είναι στη Σοφοκλέου στην Αθήνα, εκεί που ήταν το χρηματιστήριο μέχρι πριν λίγα χρόνια. Ναι. Σοφοκλέους 6-8, εκεί ήταν η έδρα της Τράπεζας της Ανατολής. Την Τράπεζα της Ανατολής την ίδρυσε η Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος εδώ στην Ελλάδα, Ναι. με συνεταίρο την Εθνική Τράπεζα της Γερμανίας, στη Γερμανία που είχε έδρα το Βερολίνο. Δηλαδή τη Nationalbank für Deutschland. Ναι, η οποία πτώχευσε όμως το 1932. Μάλιστα. Η γερμανική εθνική. Από εκεί και πέρα, η ίδρυση έγινε το 1904, το αρχικό της κεφάλαιο ήταν πολύ μικρό, δεν ήταν μεγάλο. Αλλά η ίδρυση της τράπεζας αυτής στοχοποιήθηκε και έγινε για έναν πολύ σοβαρό λόγο. Για να πάρει να διαχειριστεί, μετά από συμφωνία με προδότες Έλληνες τότε, προσέχτε καλά τι ακούτε, με προδότες Έλληνες τότε, το 4, μια τεράστια ποσότητα χρυσού, ελληνικού κληρονομικού χρυσού, όχι ιδιωτικού χρυσού, κληρονομικού χρυσού του ελληνικού έθνους. Από πού ήταν αυτός ο χρυσός ο κληρονομικός του ελληνικού Από έθνους? τις τεράστιες ποσότητες που έχει κληροδοτήματα το ελληνικό έθνος, όπως και αυτά που φτάσαμε σήμερα να εμφανίσουμε το 2011, 12, 13, 14 και μετά. Μάλιστα. Αυτό λοιπόν, για να το καταλάβουμε, θα πρέπει να δούμε τι ακριβώς έγινε τότε. Ξεκινάνε λοιπόν Εθνική της Ελλάδος και Εθνική της Γερμανίας να ιδρύσουν μια τράπεζα από κοινού. Την ονομάζουν Τράπεζα της Ανατολής. Orient. Ναι, στο γαλλικό της όνομα. Μάλιστα. Ως Τράπεζα της Ανατολής του λέμε στα ελληνικά. Ναι. Αυτό γίνεται λοιπόν στοχευμένα και ολοκληρώνεται το 4. Με το που ιδρύεται η τράπεζα, προσέξτε μια πολύ σοβαρή λεπτομέρεια. Όταν μιλάμε το 1904 δεν υπάρχει ηλεκτρισμός, δεν υπάρχει επικοινωνία, δεν υπάρχουν πολλά πράγματα έτσι που θα τα θεωρούμε δεδομένα σήμερα και ενδεχομένως να μην δίνουμε σημασία. Με το που ξεκινάει η Τράπεζα της Ανατολής λοιπόν και ιδρύεται, ανοίγει ταυτόχρονα μέσα σε ένα δίμηνο-τρίμηνο 27-28 καταστήματα σε διάφορες χώρες του πλανήτη. Και στην τότε κατεχόμενη Μακεδονία. Από τους Οθωμανούς ακόμα. Γιατί η Μακεδονία ελευθερώθηκε το 12. Η Θράκη το ίδιο, η Ήπειρος το ίδιο. Με το που ξεκινάει λοιπόν η τράπεζα και ιδρύεται και φτιάχνει τα υποκαταστήματα ταυτόχρονα, για να φτιάξει τώρα 28 καταστήματα σε διάφορες χώρες, με το που ξεκινάς μια τράπεζα σημαίνει ότι όλα αυτά είναι προγραμματισμένα, είναι προσχεδιασμένα. Καταλαβαίνετε πόσο απλό είναι το θέμα, να πούμε, στο νόημα της εποχής. Η τράπεζα λοιπόν με την ίδρυσή της ξεκινάει τα 28 υποκαταστήματα σε διάφορες χώρες και περιοχές και ταυτόχρονα κάνει αύξηση μετοχικού κεφαλαίου σε χρυσό. Προσέχτε, σε χρυσό. Μάλιστα. Έχει τεράστια σημασία να καταλάβουμε ότι είναι σε χρυσό, σε μέταλλο, η αύξηση μετοχικού κεφαλαίου. Τέτοιες αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου σε χρυσό έκανε 3 η Τράπεζα της Ανατολής. Η μία ήταν το 4, η άλλη ήταν το 1906 και η άλλη ήταν το 1910. Γι' αυτό και όσες μετοχές υπάρχουν της Τράπεζας της Ανατολής είναι σε αυτές τις ημερομηνίες
που έχουν εκδοθεί στις αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου σε μέταλλο, σε χρυσό. Μάλιστα. Ο χρυσός, όπως γνωρίζουμε όλοι, κυκλοφοράει σε ράβδους, έτσι δεν είναι, του κιλού ή του μεγάλου βάρους οι δεκάκιλες. Αφού λοιπόν ο χρυσός είναι σε ράβδους του κιλού, όποιος ήθελε να πάει να συμμετάσχει στην αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου της Τράπεζας της Ανατολής, κατέθεται 1 ή 2 ή 3 ή και περισσότερα κιλά σε χρυσό. Η τράπεζα λοιπόν, στην αύξηση μετοχικού κεφαλαίου κατατίθεταν ο χρυσός, έδινε την αντίστοιχη απόδειξη μετοχή βάρους πρωτίστως, προσέχτε, βάρους του χρυσού. Σε χρυσό. Αυτό λοιπόν, όταν δίνεις μια απόδειξη βάρους χρυσού σε αυτόν που σου έχει καταθέσει το 1 κιλό και η αντιστοιχεία είναι σε χρυσά νομίσματα και συγκεκριμένα όλες οι μετοχές είναι σε χρυσά γαλλικά φράγκα και εγγυήτρια των μετοχών και του χρυσού είναι η Κεντρική Γαλλική Τράπεζα στις αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου της Τράπεζας της Ανατολής, η τράπεζα δίνει απόδειξη χρυσά νομίσματα τα οποία αναγράφονται στη μετοχή γαλλικά φράγκα. Χρυσά γαλλικά φράγκα. Καταθέτοντας όμως 1 κιλό χρυσό, πρέπει να δούμε τώρα πόσα χρυσά νομίσματα πρέπει να σου γράψει για να συμπληρώσει το βάρος του 1 κιλού. Οι μετοχές της Τράπεζας της Ανατολής γράφουν σχεδόν όλες 125 χρυσά γαλλικά φράγκα. Η κάθε μία εξηγώ μετοχή. Και το γιατί. Το κάθε χρυσό γαλλικό φράγκο είναι 8 γραμμάρια, όπως 8 γραμμάρια είναι και η αγγλική λίρα η χρυσή. Για να σου δώσει απόδειξη τώρα σε νομίσματα χρυσά βάρους το κάθε νόμισμα 8 γραμμαρίων, η τράπεζα για το 1 κιλό χρυσό που κατέθετες έπρεπε να σου δώσει τόσα νομίσματα όσα χρειάζονται για να συμπληρώσει το 1 κιλό βάρος σε νομίσματα των 8 γραμμαρίων. Γι' αυτό και οι μετοχές είναι 125 γαλλικά χρυσά φράγκα. Και αυτά τα 125 χρυσά γαλλικά φράγκα ισούται με 1 κιλό χρυσό δηλαδή. Ακριβώς. 8 γραμμάρια το κάθε φράγκο, 125 επί 8 μας κάνει ακριβώς 1000 γραμμάρια. Όσα γραμμάρια είναι το κιλό και όσο είναι η ράβδος χρυσού του κιλού. Υπάρχουν και λίγες μετοχές οι οποίες είναι 1250 φράγκα. Αυτές δοθήκανε σε αυτούς που δώσανε δεκάκιλες πλάκες χρυσού. Εκείνη την εποχή δηλαδή ο κόσμος κυκλοφορούσε αυτός που είχε χρήματα με το χρυσό. Πλούτο αυτός που είχε. Ας το πούμε και έτσι. Ναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Γι' αυτό και όλες οι μετοχές, δηλαδή η συντριπτική πλειοψηφία των μετοχών της Τράπεζας της Ανατολής είναι των 125 χρυσών γαλλικών φράγκων. Με την εγγύηση πάντα της Κεντρικής Γαλλικής Τράπεζας. Εδώ θα δώσουμε και άλλη μια πληροφορία να την ξέρει ο κόσμος. Η μοναδική εταιρεία τράπεζα η οποία είχε το δικαίωμα τότε και ενδεχομένως να ισχύει και μέχρι τις παρούσεις στον πλανήτη Γη να πιστοποιεί χρυσό είναι η Κεντρική Γαλλική Τράπεζα. Μάλιστα. Προσέχτε, καμία άλλη τράπεζα δεν μπορεί να πιστοποιήσει χρυσό και χρυσά νομίσματα. Μόνο η Κεντρική Γαλλική. Και θεωρώ ότι αυτός είναι ο λόγος που επενέβη στην Τράπεζα της Ανατολής και είναι η εγγυήτρια των μετοχών και των χρυσών γαλλικών φράγκων που αναγράφουν οι μετοχές. Και σε αυτό το σημείο θα πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη βαρύτητα ότι η εγγυήτρια του χρυσού των μετοχών είναι η Κεντρική Γαλλική Τράπεζα. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί θα τη βρούμε πολλές φορές μπροστά μας μέχρι το 2017. Μάλιστα. Άρα,
Ό,τι μετοχή εκδόθηκε από τις 3 αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου σε χρυσό από το 1904 έως το 1910 της Τράπεζας της Ανατολής, ό,τι μετοχή σε χρυσό εκδόθηκε. Εγγυήτρια του χρυσού είναι η Κεντρική Γαλλική Τράπεζα και όλες οι μετοχές είναι απόδειξη κατάθεσης χρυσού σε μέταλλο. Κατανοείτε πόσο συγκεκριμένο είναι? Ναι. Απόδειξη κατάθεσης χρυσού σε μέταλλο. Κεντρική τράπεζα στην Ανατολή είχε η Τράπεζα της Ανατολής. Τράπεζα μέσα στην Ανατολή. Όταν λέτε τράπεζα μέσα στην Ανατολή, προσδιορίστε μου το σημείο που εννοείτε. Σμύρνη, παράδειγμα, στη Σμύρνη, είχε στη Σμύρνη. Μικρά Ασία, ναι, είχε εκεί κάποιο. Βεβαίως. Και μέχρι σήμερα στην Άγκυρα, και έχουμε και φωτογραφίες, υπάρχει ανοιχτό κατάστημα της Τράπεζας της Ανατολής. Μάλιστα. Αυτό όμως είναι το λιγότερο. Το αν μέχρι σήμερα υπάρχει στην Άγκυρα. Είναι πολύ σημαντικό, αλλά είναι το λιγότερο μπροστά σε άλλα γεγονότα που συνέβησαν και πρέπει να τα γνωρίζει ο κόσμος. Η Τράπεζα της Ανατολής, η οποία έκανε τεράστια μάζοξη χρυσού τότε, έκδοσε, όπως φαίνεται από το μετοχολογιό της και τους ισολογισμούς της, γύρω τις 280.000 μετοχές. Μεγάλο ποσό, τρομερό. 280.000 μετοχές σε χρυσό. Η τράπεζα λοιπόν αποδεικνύεται από τον αριθμό των μετοχών ότι μάζεψε πάνω από 280 τόνους ή 280.000 κιλά, πάνω από εκεί όμως. Γιατί έχει και μετοχές των 10 κιλών χρυσού, 1.250 γαλλικών χρυσών φράγκων. Μάζεψε λοιπόν η τράπεζα αυτή πάνω από 280.000 κιλά ή 280 τόνους χρυσού. Μόνο από τις αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου. Και σε όλο τον πλανήτη κυκλοφορήσανε και κυκλοφορούν έως σήμερα μετοχές της Τραπέζης της Ανατολής. Όταν λοιπόν μιλάμε για μετοχή της Τράπεζας της Ανατολής, μιλάμε για απόδειξη κατάθεσης χρυσού. Και πρέπει να το καταλάβει έτσι απλά, όπως το λέω, κάθε άνθρωπος. Άρα, όταν εγώ καταθέτω 1 κιλό χρυσό, μάλλον όταν ο παππούς μου κατέθεσε 1 κιλό χρυσό και πήρε μία απόδειξη κατάθεσης, αυτή η απόδειξη κατάθεσης αναφέρει ρητός ότι παραδόθηκε ουσιαστικά 1 κιλό χρυσός. Γι' αυτό η απόδειξη λέει χρυσά νομίσματα και όχι χάρτινα. Μάλιστα. Ή άλλο μέταλλο. Άρα ο χρυσός παραμένει ως χρυσός κατατεθειμένος, επενδύεται, έχει αποδόσεις, η τράπεζα κάνει κέρδη, μοιράζει κέρδη και όλα αυτά. Αλλά η βάση ξεκινάμε ότι κατατέθηκε το ίδιο το μέταλλο ο χρυσός. Θεωρώ ότι είναι απόλυτα κατανοητό, έτσι απλά όπως το λέω. Ναι, απόλυτα κατανοητό έγινε, κύριε Καλογερόπουλε. Πάμε τώρα να δούμε παρακάτω τι έγινε. Αφού λοιπόν ξεκίνησε η τράπεζα τη λειτουργία της με 28 υποκαταστήματα σε διάφορες χώρες και μέσα στην τότε σημερινή Ελλάδα, τότε κατεχόμενη Οθωμανική Αυτοκρατορία ακόμα, στην Αλβανία να καταλάβετε, στη Ρουμανία, στη Βουλγαρία, στην Κριμαία, στην Οδυσσό, στην Αίγυπτο, στην Αλεξάνδρεια, στο Κάιρο, στο Λίβανο, στη Ορδανία, Συρία, ανοιχτή μέχρι σήμερα στη Συρία η Τράπεζα της Ανατολής. Μάλιστα. Δεν την έκλεισε ούτε ο πόλεμος που κάνει τώρα το Ισλαμικό κράτος εναντίον του. Ενδιαφέρον. Άσαντ. Η αύξηση λοιπόν των μετοχικών κεφαλαίων σε χρυσό έγινε για να καλύψει τη μεγάλη προδοσία κάποιων Ελλήνων να παραδώσουν στην τράπεζα μια τεράστια ποσότητα κληρονομικού χρυσού. Και έκανα αυτή την ανάλυση για το μετοχολόγιο της τράπεζας και τις 280.000 μετοχές που αντιστοιχούν περίπου σε 283.000 κιλά, γιατί είναι και μερικές δεκάκιλες. 280.000 κιλά ή 283 είναι 280 τόνοι
Καταλαβαίνετε την ποσότητα τώρα που έχει μαζέψει η τράπεζα. Μόνο να το φανταστούμε, να το βάλουμε το ένα παστάλο σαν πυραμίδα, είναι τρομερό το ποσό. Εάν σας πω τώρα ότι οι 280 τόνοι δεν είναι ούτε οδοντογλυφίδα μέσα σε ένα δωμάτιο σε σχέση με το χρυσό που έδωσαν στο μηχανισμό το διαχειριστικό που λέγεται Τράπεζα της Ανατολής, Έλληνες προδότες τότε, οι οποίοι τις παρέδωσαν εκατοντάδες χιλιάδες τόνους σε χρυσό να τον διαχειριστούνε. Μάλιστα. Τι θα πείτε? Προσέξτε τώρα γιατί έγινε αυτό. Το μηχανισμό τον φτιάξανε την ώρα που είχαν σιγουρέψει ότι εξαγοράσανε τους προδότες και οι προδότες έναντι του αγοραίου που τους αγοράσανε παρέδωσαν τον ελληνικό κληρονομικό χρυσό να το διαχειρίζονται οι Μογγόλοι τραπεζίτες. Και επιμένω και στον όρο, οι Μογγόλοι τραπεζίτες. Κύριε Καλογερόπουλε. Έτσι λοιπόν αυτοί, για να μην μπερδέψουν με όλα τους τα άλλα τα μαγαζά τη διαχείριση του περιουσιακού κληρονομικού στοιχείου των Ελλήνων, φτιάξαν ένα καινούριο μαγαζί από την αρχή. Και το ονομάσαν Τράπεζα της Ανατολής. Η Τράπεζα της Ανατολής τη φτιάχνει η Εθνική Τράπεζα στην Αθηνά και η Εθνική Τράπεζα στη Γερμανία. Περιέργως και η μία Εθνική Τράπεζα στην Ελλάδα και η άλλη Εθνική Τράπεζα στη Γερμανία είναι του ιδίου ιδιοκτήτη. Ποιος είναι ο ιδιοκτήτης? Είναι η οικογένεια Rothschild. Μάλιστα. Μάλιστα. Αυτοί είναι οι ιδιοκτήτες και των δύο τραπεζών. Μάλιστα. Εκείνο που είναι αξιοσημείωτο όμως και πρέπει πάντα να αναφέρεται για να καταλάβουν οι Έλληνες όσοι θέλουν, πόσοι ακόμα εμπλέκονται σε αυτό το γεγονός, είναι η Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος είναι η κεντρική τράπεζα της Ελλάδος τότε. Ναι. Δεν υπάρχει τράπεζα της Ελλάδος που ξέρουμε σήμερα. Αυτή ιδρύθηκε το 1927. Το 1904, κεντρική τράπεζα του Βασιλείου είναι η Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος. Στην οποία Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος όμως, που ιδρύει την Τράπεζα της Ανατολής, εκτελεστικός αντιπρόεδρος μόνιμα από την ίδρυσή της μέχρι και σήμερα είναι ο εκάστοτε Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος. Μάλιστα. Όταν λέμε εκτελεστικός αντιπρόεδρος σημαίνει ότι ασκεί διοίκηση. Μέχρι και σήμερα. Σαφώς. Άρα δεν υπάρχει περίπτωση να υποθέσουμε ούτε μία στο εκατομμύριο ότι ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών εκτελεστικός αντιπρόεδρος της Εθνικής δεν γνωρίζει η τράπεζα στην οποία είναι αντιπρόεδρος τι κάνει, ποια τράπεζα ιδρύει και τι γίνεται με τη θυγατρική τράπεζα που ιδρύει με συμμέτοχο την Εθνική της Γερμανίας. Σωστά? Σωστά. Κύριε Καλογερόπουλε, εδώ να σας κάνω μια ερώτηση. Ευχαριστώ. Πώς αποδεικνύεται ότι αντιπρόεδρος είναι ο εκάστοτε Αρχιεπίσκοπος της Ελλάδος? Πρώτον από το καταστατικό και δεύτερον η ίδια η Εθνική Τράπεζα το ανακοινώνει επί 170 χρόνια. Δεν είναι ότι το έβγαλα εγώ από το μυαλό μου. Μάλιστα. Αυτό το ρωτάω να το μάθουν. Αυτά δεν είναι κρυφά και είναι επίσημα έγγραφα σφραγισμένα και από το κράτος. Σας είπα και την προηγούμενη φορά. Δεν θα πω ποτέ τη γνώμη μου. Δεν αφορά κανέναν. Είναι υποκειμενική. Θα σας μιλήσω μόνο με επίσημα χαρτιά και ό,τι μπορώ να αποδείξω και θα σας διαβάζω ό,τι λένε τα επίσημα έγγραφα του κράτους. Έτσι, γι' αυτό ρωτάω για να ενημερωθούν οι ακροατές μας ότι αυτά που λέτε έχετε τα στοιχεία και τα λέτε. Μα δεν θα μπορούσα να τα πω υποθετικά και αν δεν είχα τα στοιχεία. Αλλά τα στοιχεία δεν τα έχω μόνο εγώ. Δεν αποτελώ παγκόσμιο μυστικό ότι μόνο εγώ τα έχω. Έτσι. Στα δημόσια. Απλούστατα πολλοί από εμάς δεν το γνωρίζουν. Άλλο αυτό. Έτσι. Άλλο αυτό. Το ότι δεν το γνωρίζετε δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει. Έτσι. Γιατί πολλά πράγματα εμείς οι άνθρωποι δεν γνωρίζουμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν. Σωστά. Σωστά. Όπως εκείνο που δεν φαίνεται πουθενά είναι αυτό που η πληροφορία που σας δίνω ότι η Τράπεζα της Ανατολής
πήρε από Έλληνες προδότες, το 4 που ιδρύθηκε, τη διαχείριση πολλών εκατοντάδων χιλιάδων τονών χρυσού. Πολλοί νομίζουν ότι ό,τι επενδύσεις έκανε η Τράπεζα της Ανατολής στον πλανήτη, και όταν θα φτάσουμε να πούμε τώρα τι έχει η Τράπεζα της Ανατολής, κάποιοι δεν θα πιστεύουν τι ακούνε. Γιατί και η χώρα στην οποία βρισκόσαστε είναι η θυγατρική της Ανατολής. Μάλιστα. Ολόκληρη η χώρα που βρισκόσαστε είναι η θυγατρική της Ανατολής. Και οι τραπεζές της. Η Γερμανία, φίλοι μου, εννοεί ο κ. Καλογερόπουλος. Με λίγα λόγια θα μπορούσαμε να πούμε δηλαδή ότι κάποιοι σφετερίστηκαν την διαχείριση της Τράπεζας Ανατολής και από εκεί και πέρα χάθηκε ο έλεγχός της. Δεν σφετερίστηκαν απλώς. Στοχευμένα ιδρύσανε την Τράπεζα της Ανατολής για να διαχειριστούν τον ελληνικό πλούτο που τους παράδωσαν οι προδότες. Μήπως και αυτό ήταν η αιτία της μικρής... Επιτρέψτε μου, έχει σημασία. Ναι. Εάν βάζανε μέσα στα υπάρχοντα συστήματά τους τα διατραπεζικά, τα κρατικά, όπως τα είχαν τότε, τον πλούτο αυτόν ο οποίος ήταν πάρα πολύ μεγάλος, θα είχαν πρόβλημα πώς θα τον εμφανίσουν και πώς θα τον διαχειριστούν μέσα από τα υπάρχοντα μαγαζιά τους, τράπεζες. Εγώ τώρα θα κάνω μια ερώτηση, κύριε Καλογερόπουλο. Ένα καινούριο διαχειριστή δικαιολογούν ότι βρίσκει χρυσό από τις αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου σε χρυσό, οπότε όπου επενδύει χρυσό είναι δικαιολογημένο. Το μάζεψε στην αύξηση μετοχικού κεφαλαίου. Εδώ λίγο να διακόψω, να κάνω, ίσως είναι και χαζή ερώτηση. Μήπως και αυτό είναι κάποια αιτία ή μία αιτία για τη μικρασιατική καταστροφή? Δεν είναι απλά η αιτία, είναι ο στόχος η μικρασιατική καταστροφή και η δολοφονία πάνω από 4,5 εκατομμύρια Ελλήνων στη Μικρά Ασία μέχρι το Λίβανο και την Κριμαία. Μάλιστα. Και γνωρίζουμε πολύ καλά ότι σύμβολος και αυτοί που επιμένανε για να γίνει αυτή η σφαγή ήταν ο Γερμανός Υπουργός Εξωτερικού εκείνης της εποχής που έδωσε εντολή στους Τούρκους να γίνει αυτή η καταστροφή και η σφαγή. Αν δούμε αναλυτικά τα πράγματα και τα εξιστορήσουμε τι έχει γίνει τότε, θα δούμε ότι δεν είναι μόνο ο Γερμανός. Το μεγαλύτερο ρόλο εναντίον των Ελλήνων τον έχουν παίξει και οι Χαζαρογερμανοί, αλλά και οι Γάλλοι και οι Άγγλοι. Βέβαια Χαζάρος ήταν αυτός συγκεκριμένος. Όλοι Χαζαροί είναι. Όλοι Χαζαροί είναι. Μην μπερδεύεστε που καλύπτονται με υποτιθέμενες εθνότητες σήμερα ή κράτη ή χώρες. Το λέμε τον έναν Άγγλο, τον άλλον Γάλλο, τον άλλον Γερμανό, τον άλλον Ρώσο και ούτω καθεξής. Σε αυτό το σημείο να βάλουμε μια άνω τελεία, να βάλουμε ένα μουσικό διαλυματάκι, να καθίσουν αυτές οι πληροφορίες στον εγκέφαλό μας και να συνεχίσουμε. Είστε συντονισμένοι στο Greek Pulse. Παλμός στην ενημέρωση, παλμός στην ψυχαγωγία. Η επιστροφή μας στο στούντιο πάλι, εδώ πέρα στο Greek Pulse, στο κέντρο της Στουτγκάρδης, με την εκπομπή Αρχαία Γνώση και η Χρήστη σήμερα, με καλεσμένο απόψε τον κύριο Καλογερόπουλο από τον πολιτικό φορέα ΕΣΥ. Μας δίνει πολύ σπουδαίες πληροφορίες, τις οποίες δεν γνωρίζαμε. Τώρα μιλούσαμε για την Τράπεζα της Ανατολής. Κύριε Καλογερόπουλο, μας ακούτε? Βεβαίως. Για συνεχίστε, σας παρακαλούμε. Είχαμε μείνει στην δολοφονία πολλών εκατομμυρίων Ελλήνων στην Μικρά Ασία Ιωνία και στις γύρω περιοχές, που ξεκίνησαν με τη μορφή εθνικών εκαθαρίσεων. Όσοι γνωρίζουν τα ιστορικά στοιχεία δύσκολα μπορούν να συσχετίσουν την υπόθεση της Τράπεζας Ανατολής, ότι μπορεί να είναι η υπόθεση Τράπεζας Ανατολής υπεύθυνη για όλες αυτές τις δολοφονίες ή τις γενοκτονίες. Μόνο αν το γνωρίσεις κάνεις αυτόν τον συνειρμό. Αν ανοίξουμε όμως τα οικονομικά στοιχεία που μπορούμε να έχουμε στη διάθεσή μας της εποχής εκείνης, θα δούμε συγκεκριμένες κινήσεις που έχουν γίνει και πώς πρέπει σταδιακά να έρθει
ο κύκλος που να κρυφτεί η Τράπεζα της Ανατολής, όπως και καταφέρανε και το ολοκληρώσανε μετά από 20 χρόνια λειτουργίας επίσημης. Μάλιστα. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έγινε μετά την τρίτη αύξηση μετοχικού κεφαλαίου της Τράπεζας της Ανατολής. Η Τράπεζα της Ανατολής ιδρύει τη Federal στην Αμερική με τον ελληνικό χρυσό. Η Τράπεζα της Ανατολής ίδρυσε τη Federal. Ή που βλέπετε εσείς μεγάλη και τρανή τράπεζα, αυτό το τραπεζάκι που το λένε Federal Reserve Bank, είναι θυγατρική της Τράπεζας της Ανατολής με επενδυμένο ελληνικό κληρονομικό χρυσό. Αυτό δεν το ξέραμε. Αυτό είναι πολύ σοβαρό που μας λέτε. Εμείς Αυτό νομίζαμε... το 2013. Στη Μητροπολιτική Ελλάδα και στα Βαλκάνια δεν έχει πάρει χαμπάρι κανένας τίποτα. Γιατί έχουν ξεκινήσει, αν θυμάστε, τους Βαλκανικούς αγώνες τους λεγόμενους, πόλεμο. Καταφέρανε οι Έλληνες να ελευθερώσουν τη Μακεδονία, τη Θράκη και την Ήπειρο, ποτάμια αίματος. Σωστά. Σωστότατα. Κανένας δεν βλέπει τι γίνεται με το τραπεζικό σύστημα. Να θυμίσουμε ότι τότε δεν υπάρχει ίντερνετ, δεν υπάρχει τηλεόραση, δεν υπάρχει τηλέφωνο, δεν υπάρχει κανένας τρόπος επικοινωνίας πλην από περιστέρια, άλογα και μουλάρια. Και ο κόσμος είναι απληροφόρητος. Αλλά και σήμερα Ακριβώς. που υπάρχει το Μπορεί ίντερνετ... να φτάσει η πληροφορία στους ανθρώπους, ειδικά όταν στοχευμένα κρύβεται. Σε συνέχεια μπαίνουμε και στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο με τα γνωστά αποτελέσματα. Η Ελλάδα, ενώ την αναγκάζουν τάζοντάς της να μπει και στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τελικά την αφήνουν εκτεθειμένη και ακόμα και τη βοήθεια τη στρατιωτική και τους εξοπλισμούς που της δώσανε, τις χρεώσανε ως δάνειο, ενώ της δώσανε υποτίθεται δωρεάν εξοπλισμό για να μπει στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στη συνέχεια με τη λήξη του πολέμου, παρόλο ότι ιτήθηκε η Γερμανία και η συμφωνία ήταν με τους συμμάχους ότι να μπει στον πόλεμο θα της δώσουν δωρεάν εξοπλισμό, και αν ιτηθεί η Γερμανία όλα καλά θα της δίνανε και χρήματα, χαμηλό το καδάνια. Τελικά καταφέρανε να χρεώσουν την Ελλάδα τότε και να χρεώσουν και τον εξοπλισμό, ενώ ιτήθηκε η Γερμανία στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Οι καλοί μας σύμμαχοι. Μπράβο. Ταυτόχρονα όμως, προσέξτε κάτι άλλο που γίνεται, γιατί έχει σημασία, γιατί το πηγαίνω έτσι, εξισορώντας και παράλληλα τα υπόλοιπα γεγονότα που συμβήκανε. Το 17, που λύγει ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος προς 18, έχει γίνει και η επανάσταση των Μπολσεβίκων και έχει γίνει η Σοβιετική Ένωση. Ναι, σωστά. Ναι, σωστά. Μάλιστα. Έχει ξεκινήσει η γενοκτονία των Ελλήνων σε διάφορα σημεία της Ιωνίας, Μικράς Ασίας, από το 6, 7, 8 με τη μεγάλη γενοκτονία και το κυνήγι των Ελλήνων του Πόντου, αλλά και σε άλλα σημεία. Ανεξάρτητα αν ιστορικά έχουν κρύψει μέχρι τώρα πολλά σημεία. Πόσες γενοκτονίες Ελλήνων έχουν κάνει. Φτάνουμε στο 17 λοιπόν, γίνεται η επανάσταση των Μπολσεβίκων. Μιλάμε για σκληρό κομμουνισμό, Λένιν, έτσι. Ναι, ναι. Δεν μπορούσες να πας ούτε από γειτονιά σε γειτονιά, στην ίδια πόλη. Και αυτός χαζάρος ήτανε, χαζαρός. Χαζαρότατος χάζαρος, αλλά το σημαντικότερο ακόμα είναι να καταλάβουμε αυτό. Ούτε από χωριό σε χωριό δεν μπορείς να πας. Μετά την επανάσταση των Μπολσεβίκων και την καθιέρωση του κομμουνιστικού συστήματος στη Σοβιετική Ένωση. Απολυταρχία. Ακριβώς. Αυτά γίνονται το 17. Όλος περιέργως μετά το 18, 19, που γίνονται τα γεγονότα της αποβίβασης του ελληνικού στρατού μετά τη συνθήκη των Σευρών στη Μικρά Ασία. Θυμηθείτε ότι οι Έλληνες πήγανε περίπατο στη Μικρά Ασία. Για την ακρίβεια τους καλέσανε οι σύμμαχοι. Γιατί υπογράψανε τη συνθήκη των Σευρών που δώσανε αυτονομία στα παράλια της Ιωνίας στους Έλληνες των παραλίων, χωρίς όμως να τους επιτρέπουν να κάνουν δικό τους στρατό. Μάλιστα. Εδώ έχει τεράστια σημασία αυτό για να καταλάβετε πώς ξεκινάει το στήσιμο στοχευμένα του ξεκρίσματος του ελληνισμού. Το λες και να τριχιάζω. Για να κερδίσεις ή να χάσεις ένα πόλεμο, τι πρέπει να γίνει?
Άμα δεν έχει στρατό... Όχι. Για να κερδίσεις ή να χάσεις έναν πόλεμο, τι πρέπει να γίνει? Πόλεμος πρέπει να γίνει. Βέβαια πόλεμος. Αν δεν γίνει πόλεμος, πώς θα κερδίσεις ή θα χάσεις έναν πόλεμο? Σωστά. Έτσι λοιπόν στείνουν με μια πολύ ωραία φαινομενικά συνθήκη που δίνουν στους Έλληνες των παραλίων της Μικράς Ασίας Ιωνίας αυτονομία, αλλά δεν τους δίνουν το δικαίωμα να κάνουν δικό του στρατό. Και ζητάνε από την κυβέρνηση των Αθηνών να στείλει στρατό ως χωροφύλακες. Και έτσι πηγαίνει ο ελληνικός στρατός, γιατί δεν υπάρχει ιστορικά καταγεγραμμένη και η παραμικρή μάχη. Δεν κάνανε απόβαση πολεμική όταν πήγανε ο ελληνικός στρατός απέναντι στη Μικρά Ασία, περίπατο πήγανε. Μάλιστα. Στη συνέχεια ξέρουμε τα γεγονότα που ξεκίνησε η αντεπίθεση του ελληνικού στρατού να φτάσουν στην Άγκυρα. Από την άλλη μεριά όμως τώρα πρέπει να ψάξουμε να δούμε οι εντός εισαγωγικών στρατιώτες, ουσιαστικά μισθοφόροι του Μουσταφά Κεμάλ, ποιοι είναι? Έχουμε ακούσει ότι ήταν τσέτες. Πώς το είπατε? Τσέτες τους λέγανε. Τους λέγανε παλιότεροι τσέτες. Ναι. Ουσιαστικώς είναι Τσετσένοι. Μάλιστα. Το περίεργο της ιστορίας είναι ότι όταν έγινε το σοβιετικό σύστημα και δεν μπορούσες να πας ούτε από χωριό σε χωριό, πώς φεύγουν από την Τσετσενία, η οποία είναι ανατολικότερα της Ρωσίας και της Μόσχας, και έρχονται στη Μικρά Ασία να ενσωματωθούν ως μισθοφόροι στο στρατό του Μουσταφά Κεμάλ. Μάλιστα. Μόνο με ένα πολύ ωραίο σχέδιο. Το ήταν όλο αυτό, γιατί από τη μια μεριά τους κάνουν τη συνθήκη των Σευρών. Τους δίνουν αυτονομία. Δεν τους επιτρέπουν στους Έλληνες των παραλίων να κάνουν στρατό. Από την άλλη ζητάνε από την Αθήνα να στείλει στρατό ως χωροφυλακές. Αλλά από την άλλη στέλνει τώρα ο Λέλιν από πάνω Τσετσένους να κάνουν τους μισθοφόρους του Κεμάλ. Έλα που ιστορικά έχει αποδειχτεί ότι τον Κεμάλ τον χρηματοδοτήσανε κιόλας οι Σοβιετικοί με τουλάχιστον 5 εκατομμύρια χρυσά ρούβλια. Μάλιστα. Οι Σοβιετικοί, όταν λέτε Σοβιετικοί, ποιοι Σοβιετικοί? Ο Λένιν? Ο Λένιν δεν ήταν? Τότε ποιος ήταν? Μάλιστα. Για να το διευκρινίσουμε. Το ζητούμενο όμως είναι για να κατανοηθούν μερικά πράγματα, ότι πρώτα ιδρύεται η Τράπεζα της Ανατολής, στη συνέχεια ιδρύεται η Federal και στη συνέχεια πηγαίνει απέναντι από την Αμερική ο Λένιν και γυρίζει να κάνει τον αρχηγό της Επανάστασης, χρηματοδοτημένος από τους Αμερικανοεβραίους, της Federal, να πάει στη Σοβιετική Ένωση, στη Ρωσία τότε, και να ολοκληρωθεί επιτυχώς η Επανάσταση των Μπολσεβίκων. Άλλη σφαγή εκεί. Όλα αυτά απαιτούν χρήματα. Για να καταλάβουμε τι έχει γίνει ακόμα και στην ιστορία, ακόμα και στους πολέμους, πρέπει να δούμε τη διαδρομή του χρήματος, πρέπει να δούμε τη διαδρομή των πληρωμών, πρέπει να δούμε τα όπλα ποιος τα πουλάει και ποιος τα πληρώνει και με τι λεφτά, πού τα βρίσκει. Και ποιος πληρώνει και τους μισθοφόρους. Ακριβώς. Ο Λένιν λοιπόν φαίνεται ότι έχει χρηματοδοτήσει τον Κεμάλ, του έχει στείλει και στρατιώτες μισθοφόρους, τους Τσετσένους, και ξεκινάει την αντεπίθεση ο Κεμάλ με όπλα ιταλικά, τα οποία τα έχει πληρώσει στους Ιταλούς με χρυσά ρούβλια. Και εκεί πρέπει να δούμε κάποια άλλα κληρονομικά χρήματα που βρίσκονται υπό το Τζάρο ως καταπίστευμα στη Ρωσία, και όταν οι Μπολσεβίκοι σκοτώνουν τον Τζάρο και παίρνουν την ηγεσία της Ρωσίας και κάνουν τη Σοβιετική Ένωση, τι έχει γίνει με τα ελληνικά κληρονομικά, πάλι σε χρυσό κεφάλαια, από τα οποία είχε πάρει 100 χρόνια νωρίτερα και ο Καποδίστριας λίγα, που έφτιαξε την Εθνική Χρηματιστική, την Τράπεζα των Ελλήνων. Μάλιστα. Εδώ μιλάμε για μια τεράστια συνωμοσία δηλαδή. Ακριβώς. Αν το εξελίξουμε τώρα λιγάκι, θα δούμε ότι γίνεται στη Μικρά Ασία. Έχουμε τη μεγάλη αντεπίθεση του Κεμάλ με τους Τσετσένους και μια τεράστια σφαγή των ελληνικών πληθυσμών. Οι Έλληνες τώρα από την άλλη μεριά, οι οποίοι ήταν πάρα πολύ αναπτυγμένο το ελληνικό
στοιχείο στη Μικρά Ασία Ιωνία, όπως και στην Κριμαία, στην Οδυσσό, όπως και στη Μέση Ανατολή, όπως και στο Λίβανο, όπως κάτω και στην Αίγυπτο και παντού. Για να σώσουν τις περιουσίες τους έχουν ρίξει το μπαλάκι, να το πω έτσι, αν μου επιτραπεί η έκφραση. Βεβαίως. Επειδή, προσέχτε, η Τράπεζα της Ανατολής έχει έδρα στην Αθήνα και τη θεωρούν ελληνική τράπεζα. Ναι. Οπότε οι Έλληνες της Μικράς Ασίας μεταφέρουν τα περιουσιακά τους στοιχεία στην Τράπεζα της Ανατολής για να τα σώσουν. Μάλιστα. Και έτσι έδεσε το γλυκό. Πολλοί Έλληνες θα την ακούσουν πάρα πολύ αυτή την εκπομπή, οι οποίοι έχουν καταγωγή από τη Μικρά Ασία. Και εδώ έχουμε και πολλούς. Ξέρετε όλοι ένα πράγμα. Οι περιουσίες οι ελληνικές στην Μικρά Ασία, που σήμερα είναι η εταιρεία που παριστάνει το κράτος Τουρκία, μεταφερθήκανε στην Τράπεζα της Ανατολής και στη συνέχεια μέχρι σήμερα τις διαχειρίζεται η Εθνική Τράπεζα. Στην Ελλάδα. Βέβαια. Μάλιστα. Δεν έχει χαθεί τίποτα. Και μέχρι πριν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η Εθνική Τράπεζα που κάλυψε την υπόθεση της Ανατολής, στον ισολογισμό της, με κωδικό μέχρι το 1938-39, με κωδικό στον ισολογισμό της, επιμένω, έβαζε την περιουσία των Ελλήνων που είχε μεταφερθεί στην Τράπεζα της Ανατολής και στη συνέχεια την έκλεψε η Εθνική Τράπεζα. Ο Ρότσαλντ. Στον ισολογισμό της επίσημα. Μάλιστα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αν μιλήσουμε τώρα για την Μικρά Ασία και τον ελληνισμό της Μικράς Ασίας, ήταν πολύ πιο ανεπτυγμένος και οικονομικά και πολιτιστικά και πολιτισμικά και πνευματικά από τον ελληνισμό της ενδοχώρας εδώ της Μητρόπολης, του Βασιλείου. Βέβαια. Εάν το δούμε και σε οικονομικά στοιχεία, θα δούμε ότι με το ζόρι ήταν 400-450 εργοστάσια βιοτεχνίες στη Μητροπολιτική Ελλάδα, ενώ στη Μικρά Ασία μιλάμε για πάνω από 5.000 εργοστάσια και μεγάλες βιοτεχνίες ελληνικές. Άρα η ευμάρεια του ελληνισμού της Μικράς Ασίας ήταν τρομερά μεγάλη. Σκεφτείτε με όλη αυτή τη λέλαπα που ερχόταν και την εμπλοκή την πολεμική και στη συνέχεια την αντεπίθεση του Κεμάλ, σχεδιασμένα όλα αυτά, πληρωμένα όλα αυτά, στοχευμένα όλα αυτά να εξολοθρεύσουν τον ελληνισμό. Δηλαδή ήταν διπλό το χτύπημα και διπλό το κέρδος για τους Χαζάρους. Ήταν και το κλέψιμο του πλούτου, αλλά προπάντων η δολοφονία 4,5 εκατομμύρια και πάνω Ελλήνων. Γενοκτονία. Ακριβώς. Μάλιστα. Έστε όμως κάτι άλλο ακόμα εξίσου σοβαρό που πρέπει όλα αυτά να τα λέμε, γιατί δεν είναι μόνο το οικονομικό κομμάτι. Είναι η ίδια μας η ιστορία. Η ίδια μας η ιστορία είναι, που πολλοί από εμάς δεν τη γνωρίζουμε. Ακριβώς, και θα σας πω δύο γεγονότα παράλληλα. Υπάρχει κάτι που περιέργως δεν το γνωρίζουν ούτε οι στρατιωτικοί των τριών όπλων στη σημερινή Ελλάδα. Το 1908 έγινε μια ναυμαχία στα Δαρδανέλια. Από κάτω ελληνικός στόλος, από πάνω ο Ρώσικος, στη μέση ο Τουρκικός. Τον διαλύσαν τον τουρκικό στόλο. Και ο τουρκικός στόλος έχει παραδοθεί από το 1908 εσαΐ για πάντα στον ελληνισμό, στους Έλληνες, στον ελληνικό στόλο. Ο τουρκικός στόλος. Βέβαια. Από τότε όλα τα καράβια μέχρι σήμερα της Τουρκίας, και το λέω δημόσια και το παρακολουθήσετε όλοι, η σημαία τους είναι η πίστια. Δηλαδή είναι μια θέση κάτω, δεν είναι ποτέ τέρμα πάνω στον ιστό. Αφήνει χώρο για μια σημαία ακόμα. Γιατί έχουν για πάντα παραδοθεί. Γι' αυτό και ό,τι έγινε από τότε και μετά δεν υπάρχει τουρκικό πολεμικό καράβι που να παρενόχλησε ή να μπήκε σε εμπλοκή μέχρι σήμερα και στην Κύπρο ακόμα το 1974 με τον ελληνικό στόλο. Ποτέ. Και ό,τι επεισόδια γίνονται που τα στείλουν οι πολιτικοί μεταξύ τους, κανένα ακτεωρό του λιμενικού τα κάνει. Πραγματικά τουρκικό καράβι, τουρκικό υποβρύχιο πολεμικό δεν έχει ακουμπήσει ποτέ ελληνικό.
Από το 8 και μετά. Αυτό είναι το ένα γεγονός που θέλω να πω. Το δεύτερο είναι, και γι' αυτό που σας λέω έχει γίνει και επίσημο ερώτημα στο Υπουργείο Εθνικής Αμήνης το 1994 με εξώδικη ερώτηση, εξωδίκως κατατεθειμένη ερώτηση, αλλά ποτέ δεν πήραμε απάντηση. Έγινε και δεύτερη εξώδικη ερώτηση το 1996 και ποτέ δεν πήραμε απάντηση. Ήταν το ερώτημα. Η Ελλάδα το 1922 που έγινε και η καταστροφή της Σμύρνης το Σεπτέμβρη είχε 6 θωρηκτά. Ήταν η ηγέτιδα δύναμη της Ανατολικής Μεσογείου στο ναυτικό. Ας λένε ό,τι θέλουν οι άλλοι. 6 θωρηκτά η Ελλάδα, η Τουρκία κανένα. Προσέχτε πόσο σημαντικό είναι αυτό. 6 θωρηκτά η Ελλάδα, η Τουρκία κανένα. Το 22 που γινόταν η σφάγη στη Σμύρνη, ελληνικό πολεμικό θωρηκτό δεν υπήρχε στο Ανατολικό Αιγαίο. Πού βρισκόταν? Ακριβώς. Αυτή την ερώτηση κάνουμε στο Υπουργείο Εθνικής Αμήνης. Μάλιστα. Αυτή είχαμε στείλει 2 φορές εξώδικο. Και δεν πήραμε απάντηση. Θα την είχατε δημόσια την απάντηση. Μάλιστα. Δυστυχώς. Αυτά που μας λέτε είναι συνταρακτικά. συνταρακτικά. Η δολοφονία των Ελλήνων της Μικράς Ασίας, μην τους ψάχνουμε μόνο στην Ευρώπη. Μπορούμε να τους ψάξουμε και στην Αθήνα. Και αυτό θα κάνουμε, κύριε Καλογερόπουλο, γιατί θα τα πούμε όλα έξω από τα δόντια. Είναι καιρός πλέον να μάθουμε μισιέλληνες πληροφορίες που μας είναι κρυμμένες και δεν θέλουν να μάθουμε, γιατί άμα μάθουμε θα ξέρουμε. Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ σοβαρό το ότι η Ελλάδα, και δεν είναι γιατί το λέω εγώ, νομίζω το γνωρίζουν όλοι όσοι γνωρίζουν ιστορία και ειδικά όλοι του πολεμικού ναυτικού, ότι είχαμε 6 θωρηκτά τότε. Να σας θυμίσω και το Αβέροφ, το ξέρουν όλοι. Ναι. Το οποίο ήταν ο φόβος και ο τρόμος, έτσι. Μπράβο. Πού βρισκόντουσαν το Σεπτέμβρη του 22 που γινόταν ό,τι γινόταν στη Σμύρνη, σφάζανε τους Έλληνες και στο λιμάνι της Σμύρνης ήταν μόνο αγγλικά και γαλλικά πολεμικά πλοία. Θα πήραν την εντολή να μην πάνε. Ποιος να έδωσε τέτοια εντολή? Και ποιος να έδωσε, εφόσον δεν ενημερώνουν στις ερωτήσεις που έγιναν, εξωδίκως κιόλας, άρα η σιωπή μου προς απάντησή σου. Άρα κάτι υπάρχει και δεν θέλουν να το φανερώσουν. Υπάρχει η απόδειξη μέσα στις διαταγές της βασιλικές και στα ΦΕΚ του Βασιλείου της Ελλάδος. Υπάρχει μια επίσημη διαταγή 1 μήνα, βασιλικό διάταγμα που πέρασε σε ΦΕΚ 1 μήνα πριν τη Μικρασιατική καταστροφή, πριν την καταστροφή της Σμύρνης 1 μήνα, ότι δεν δέχονται κανέναν από τη Μικρά Ασία εάν δεν έχει βίζα. Έλληνες από τη Μικρά Ασία? Ναι. Κανένας δεν μπορεί να έρθει στο βασίλειο της Ελλάδος εάν δεν έχει βίζα. Για σκεφτείτε τώρα, ο άλλος κυνηγημένος, τον σκοτώνουν, τον σφάζουν. Αν καταφέρει και επιζήσει, πού θα τρέξει να βγάλει τη βίζα? Περάσει στην Ελλάδα, πρέπει να έχει βίζα, Ναι. Και τώρα ένα συμφωνημένα, στοχευμένα από τους Χαζάρους, γιατί και οι βασιλείς που το παίζουν Έλληνες εδώ στην Ελλάδα είναι μόνο Χάζαροι. Το μεγάλο πρόβλημα είναι αυτό. Αυτοί οι βασιλείς που στην είχαμε Ελλάδα, εμείς από το στην Ελλάδα 1832 και μετά δεν την κυβέρνησε κανένας Έλληνας ούτε για 1/4 της ώρας. Μάλιστα. Μέχρι σήμερα. Μέχρι σήμερα και είμαι απόλυτος. Λοιπόν. Ας μιλάνε ελληνικά, ας έχουν ελληνικά ονόματα, ας λένε ότι είναι Έλληνες, ας λένε ότι θέλουν. Έλληνας με ελληνικό φρόνημα δεν την κυβέρνησε κανένας. Γι' αυτό και τα χάλια μας φτάσανε εδώ που φτάσανε. Ακριβώς. Ας βάλουμε εδώ πέρα μια άνω τελεία. Να πάμε στο πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί πέρασε πολύ γρήγορα η ώρα. Πολύ γρήγορα πραγματικά. Έτσι. Αλλά χρειαζόταν, γιατί κάναμε φοβερή ανάλυση για να καταλάβει ο κόσμος στο τι εστί Τράπεζα Ανατολής όταν λέμε για την Τράπεζα Ανατολής.
Και γιατί έγιναν αυτά τα πράγματα. Ακριβώς. Επανερχόμαστε, κύριε Καλογερόπουλε. Πόσο θα κρατήσει η σημερινή εκπομπή μας? Θα πιάσουμε το 2ωρο. Εντάξει. Ωραία. Greek Pulse. Greek Pulse, the best radio station in town. Επιστροφή πάλι στο στούντιο εδώ πέρα στο Γκάρδι, στο Greek Pulse, με την εκπομπή Αρχαία Γνώση και Χρήση σήμερα. Νέλη, σου δίνω γρήγορα τη σκετάλη, γιατί πέρασε πολύ γρήγορα η πρώτη ώρα. Να προλάβουμε να πούμε κι άλλα βασικά πράγματα. Χρήστο, αυτά που ακούμε σήμερα είναι συνταρακτικά και εγώ δεν γνώριζα πολλά πράγματα. Είναι συνταρακτικά γιατί ακούσαμε και πάρα πολλά ιστορικά γεγονότα. Ναι. Τα οποία δεν τα γνωρίζουμε. Για μένα, εγώ προσωπικά, νόμιζα ότι η Τράπεζα της Ανατολής δεν υπάρχει. Κύριε Καλογερόπουλε, μας ακούτε? Βεβαίως. Πραγματικά, Orient Bank υπήρχε κάποτε, τώρα δεν υπάρχει. Αυτό νομίζω ξέρουν οι περισσότεροι άνθρωποι, εκτός αυτοί που είναι γνώστες. Αυτά που υπάρχει μας λέτε. Και σήμερα και είναι ανοιχτή και απλά έχουν αλλάξει το όνομα. Μάλιστα. Άρα δεν έχει Έχουν σημασία αλλάξει και όνομα να 3 αλλάξει. όνομα. Μάλιστα. Για να γίνει από προσανατολισμός. Και να χαθούν για τον πολύ κόσμο τα επίσημα στοιχεία και να μην ακούγεται το όνομα. Μάλιστα. Ο μεγαλύτερος επενδυτής στον πλανήτη Γη σήμερα, η μεγαλύτερη στρατηγικά επενδυτική τράπεζα του πλανήτη είναι η Τράπεζα της Ανατολής. Είναι η μόνη τράπεζα που είχε εκατοντάδες χιλιάδες τόνους χρυσού. Και εμείς ως τώρα είχαμε την εντύπωση ότι η μεγαλύτερη τράπεζα είναι η Federal Τράπεζα. Αφού είναι το μαγαζάκι της Ανατολής. Θυγατρική της Ανατολής. Μάλιστα. Μάλιστα. Αν ανοίξετε δηλαδή εσείς έναν δεύτερο σταθμό θυγατρικό του δικού σας που έχετε αυτή τη στιγμή και βάλετε εμένα να τον λειτουργώ, σημαίνει ότι εγώ είμαι ο μεγάλος? Ή δεν έπαυσα εγώ να υπάρχω? Έτσι Ακριβώς. Είναι, έτσι είναι, έτσι. Πάμε να δούμε όμως τώρα πώς ολοκληρώνεται μετά την καταστροφή το σχέδιο που έχουν εξελίξει και έχουν από την αρχή σχεδιάσει. Μα θα μου πεις ότι για μια τράπεζα κάνανε τόσους πολέμους, είτε θέλουμε να το καταλάβουμε είτε όχι, ναι. Μα εδώ υπάρχει Γιατί τεράστιος δεν είναι απλά πλούτος. Η τράπεζα είναι ο διαχειριστής, είναι ο μηχανισμός διαχείρισης. Το πραγματικό γεγονός που έχουν στοχεύσει είναι, αφού παίρνουν τον ελληνικό χρυσό, τον κληρονομικό που είναι εκατοντάδες χιλιάδες τόνοι, μπορούν να επενδύσουν και να φτιάξουν ό,τι θέλουν να πάνε στον πλανήτη Γη. Βέβαια, το χρήμα είναι. Ό,τι είναι. Άρα πρέπει να φέρουν τον κόσμο σε μια τεράστια δυσκολία και να είναι και πιστευτοί. Οπότε δημιουργούν τις συνθήκες των πολέμων και των καταστροφών μέσα στο 22, 23, 24. Και στη συνέχεια τι κάνουνε? Δημιουργούν την πτώχευση του πλανήτη, η οποία ξεκινάει το 29 στην Αμερική. Ναι, ναι. Και ολοκληρώνεται. Τελευταίο κράτος ποιο είναι αυτό που πτωχεύει? Γερμανία. Η Ελλάδα το Μάρτιο του 33. Πτώχευσε η Ελλάδα το Μάρτιο του 33. Μάλιστα. Μπράβο. Προσέξτε, όταν ξέρεις ακριβώς πώς το παίζουν το έργο, το βλέπεις απλά σε επανάληψη. Βέβαια, όταν ξέρεις όλα αυτά τα στοιχεία. Τα μνημόνια, η πτώχευση της Ελλάδος, η φτωχοποίηση του κόσμου, όλα αυτά. Βλέπουμε και τη σημερινή γενοκτονία που γίνεται. Ακριβώς η επανάληψη του έργου. 31, 32, 33. Μόνο που δεν πέφτουν βόμβες. Αυτή είναι η διαφορά μας. Πέφτουν οικονομικές βόμβες. Ακόμα. Γιατί και το 33 που πτωχεύσαμε, 7 χρόνια μετά πέσανε οι μπόμπες. Μάλιστα. Και το μνημόνιο από την πτώχευση τη μεγάλη του 33 ποιος το κάνει? Το κάνει ο Μεταξάς το 36 τον Οκτώβρη. Μάλιστα. Είδατε τι ωραία το έχουν κρύψει? Ναι, δεν έχει καταλάβει σήμερα το τότε. Γιατί περάσαν 3 γενιές, δεν ξέρουμε τι έχει γίνει. Βέβαια. Μας έχουν στην παραπλάνηση συνέχεια και στην απασχόληση και δεν κάτσαμε ποτέ να δούμε τα στοιχεία. Μα τα παιδιά δεν διδάσκονται αυτά τα πράγματα. Άμα κάποιος δεν τα γνωρίζει. Συγκεκριμένα είναι τα πράγματα. Το 30, το 29 ξεκινάει η πτώχευση της Αμερικής. 30, 31, 32 πτωχεύει όλη η Ευρώπη. Από την Πορτογαλία μέχρι τη Γερμανία, τη Γαλλία, την Αγγλία. Τελευταία πτωχεύει για μόνο 50 εκατομμύρια δολάρια το 33 τον Απρίλη, τέλος Μάρτη, η Ελλάδα, με Βενιζέλο πάλι. Ναι. Και στη συνέχεια, αφού πτωχεύουν όλοι, ο μεγάλος στρατηγικός επενδυτής με το τεράστιο σε πλούτο και σε βάρος χρυσό ελληνικό που επενδύει,
δημιουργεί εταιρείες που παριστάνουν και αντικαταστούν τα κράτη. Μάλιστα. Προσέξτε τι είπα. Ναι, αντικαταστούν τα κράτη. Δημιουργούν εταιρείες που αντικαταστούν τα κράτη και παριστάνουν τα κράτη. Δηλαδή εννοείται ότι τα κράτη στην Ευρώπη δεν είναι κράτη? Ακριβώς, κανένα. Είναι όλα ιδιωτικές εταιρείες και είναι όλα θυγατρικές της Ανατολής, του ελληνικού κληρονομικού χρυσού, όπου κι αν έχει και με όποιον μπροστινό έχει επενδυθεί. Εγώ δεν ξέρω, γνώριζα... φαίνεται η Federal, φαίνεται η Τράπεζα της Γαλλίας, φαίνεται η Τράπεζα της Αγγλίας. Ναι. Εμείς εδώ στη Γερμανία Ελληνικό είχαμε την χρυσό έχουν επενδυθεί όλα εντύπωση, αυτά. κύριε Καρογερόπουλε, εμείς εδώ στη Γερμανία είχαμε την εντύπωση ότι μόνο η Γερμανία είναι ιδιωτική εταιρεία. Την εντύπωση είχατε. Ναι, ότι μόνο η Γερμανία. Και αυτό λόγω τότε με το Χίτλερ. Καταλαβαίνω τι λέτε. Αυτή ήταν η εντύπωσή σας, όχι η γνώση σας. Όχι, η εντύπωσή μας. Μάλιστα. Εγώ σας λέω λοιπόν επίσημα 31, 32, 33 όλα τα κράτη της Ευρώπης γίνανε ιδιωτικές εταιρείες όπως ξανά η Αμερική. Μάλιστα. Δηλαδή δεν υπάρχει κράτος έθνος, υπάρχουν εταιρείες οι οποίες... Μόνο. Μάλιστα. Τόσο συγκεκριμένος είμαι. Ανώνυμες Αυτό εταιρείες. μπορεί να τους φαίνεται και υπερβολικό για να μην μπορούν να το καταπιούν. Το καταλαβαίνω. Ναι, ναι, είναι Πάμε να βαρύ. δούμε όμως παρακάτω τι έγινε. Μετά το 22 την εγκρασιατική καταστροφή αρχίζει το κρύψιμο της Τράπεζας της Ανατολής. Με αποκορύφωμα, προσέχτε, το 25, 26, 27 και το 27 την ίδρυση ενός νέου διαχειριστή μέσα στην Ελλάδα που την ονομάζουν Τράπεζα της Ελλάδος. Έχει σημασία. Για να απεγκλωβιστεί η εθνική να παίξει το παιχνίδι με την Τράπεζα της Ανατολής. Δηλαδή πρώτα με την ονομασία Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος. Μπράβο. Και μετά με την ονομασία Τράπεζα της Ελλάδος. Μπράβο. Είναι Δίχως θυγατρική της Εθνικής Τράπεζας της Ελλάδος ή Τράπεζα της Ελλάδος που ιδρύεται το 1927. Είναι παιδί της Εθνικής Τράπεζας. Μάλιστα. Του Αρχιεπίσκοπου δηλαδή παιδί, να σου πω απλά. Ναι. Για να καταλάβουμε τι έχει γίνει. Έτσι. Της οποίας νέας τράπεζας που ιδρύει της μεταφέρει όλα τα προνόμια. Πρώτον, να είναι αφορολόγητη. Μάλιστα. Δεύτερον, να μην μπορεί κανένας στην Ελλάδα να ελέγξει την Τράπεζα της Ελλάδος. Ό,τι θέλουμε κάνουμε. Αυτό το προνόμιο το έχει από την ίδρυσή της και η Εθνική Τράπεζα. Μάλιστα. Από το 1841 που ιδρύεται η Εθνική Τράπεζα δεν μπορεί να την ελέγξει κανένας. Δεν πληρώνει φόρους και έχει και το δικαίωμα έκδοση του χρήματος. Οπότε θα μεταφέρει όλα δικά τους. Τη γατρική της το 27 την Τράπεζα της Ελλάδος. Προσέχετε τώρα τι ωραία γίνονται τα πράγματα. Μια ιδιωτική τράπεζα που παριστάνει την κεντρική τράπεζα του Βασιλείου δημιουργεί μια καινούργια ιδιωτική τράπεζα και της μεταφέρει όλα αυτά τα προνόμια και το αφορολόγητο και το ανεξέλεκτο. Καλά πάμε. Τέλεια, είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Ναι, πολύ καλά πάμε. Αν δούμε λοιπόν παρακάτω τι γίνεται, θα καταλάβουμε τώρα γιατί αλλάζουν διαχειριστικούς μηχανισμούς. Στείλουν την Τράπεζα της Ελλάδος, η Εθνική. Προχωράει η Τράπεζα της Ελλάδος να φαίνεται ότι εκδίδει τη δραχμή. Η Τράπεζα της Ανατολής αρχίζει να φαίνεται ότι κρύβεται μέσα στην Ελλάδα, ενώ λειτουργεί. Ναι. Φτάνουμε σε ένα υποτιθέμενο αδιέξοδο το 31 προς 32. Η Εθνική να θέλει να κάνει εκαθάριση στην Τράπεζα της Ανατολής για να την απορροφήσει. Είχε η Εθνική το χρήμα για να μπορέσει να απορροφήσει ούτε τα χρήματα, ένα μεγαθύριο. Έτσι το παρουσιάσανε. Μάλιστα. Δηλαδή είναι σαν να λέμε ότι το περίπτερο θα να αγοράσει όλο το οικοδομικό τετράγωνο. Δεν γίνεται. Η Εθνική είναι το περίπτεράκι. Το οικοδομικό τετράγωνο, το τεράστιο με το τεράστιο πλούτο είναι η Τράπεζα της Ανατολής. Πώς θα αγοράσει το περίπτερο την Τράπεζα της Ανατολής? Και έτσι λοιπόν δεν τους βγαίνει. Ενώ έχουν δώσει εντολή για εκαθάριση, προσέξτε γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό και θέλω να σταθούμε γιατί είναι και τεράστιο το νομικό κομμάτι αυτής της υπόθεσης. Ενώ δίνουν εντολή για εκαθάριση, αυτή η εκαθάριση δεν έγινε ποτέ. Μάλιστα. Άρα η Τράπεζα της Ανατολής δεν εκαθαρίστηκε και δεν έκλεισε ποτέ. Βέβαια, καθάριση
Εξηγήστε το, σημαίνει ότι θα πρέπει να δώσει... Εκαθάριση σημαίνει Τα πάμε ποσά στην στους τράπεζα μετόχους. τώρα στην εκαθάριση, παίρνουμε όλα τα περιουσιακά στοιχεία, τα μοιράζουμε στους μετόχους, Έτσι. υπογράφουν όλοι και κλείνει. Σωστά. Το ζητούμενο είναι ότι νομικά δεν μπορέσαν να φτάσουν στην εκαθάριση για ένα πολύ σοβαρό λόγο. Δεν μπορούν να έχουν πάνω από το 50+1 απαρτία στις γενικές συνελεύσεις. Και δεν την είχαν αυτή. Οπότε δεν μπορούσε να πάρθει η πραγματική απόφαση για την εκαθάριση. Οπότε είναι εικονική απόφαση η εκαθάριση και δεν μπορεί να ολοκληρωθεί νομικά. Μάλιστα. Εν τω μεταξύ τώρα για να σας συνδέσω λίγο και τη σημερινή ιστορία για να δείτε πόσο παλιό είναι το πρόβλημα. Θυμόσαστε μια πολύ καλή, έτσι τη λένε, λογοτέχνηδα, η οποία είναι και Ελληνίδα, έτσι τη λένε, Ναι. με το όνομα Πινελόπη Δελτά. Ναι. Θα έχετε ακούσει όλοι για την Πινελόπη Δελτά. Ναι, έχουμε ακούσει, αλλά εξηγήστε μας για να μάθουν Έχετε και τώρα, ακροατές που δεν η Πινελόπη γνωρίζουν. Δέλτα λέγεται Δελτά. Και γιατί τη λένε Δέλτα, είναι ψευδόνυμο. Η Πινελόπη Δέλτα είναι κόρη του Μπενάκη. Ο Μπενάκης είναι Εβραίος, δηλωμένος. Μάλιστα. Εδώ τώρα θα κάνω μια παρένθεση. Μπενάκης, το όνομα Μπενάκης δεν ήταν και αυτός που έκλεισε στη φυλακή τον Κολοκοτρώνη? Όχι. Όχι. Αυτός ήταν ένας Εβραίος από την Αγγλία. Στα παρένθεση τώρα ήταν αυτό. Έτσι νόμιζα. Ναι, ο οποίος δεν λεγόταν Μπενάκης, θα θυμηθώ το όνομά του. Ναι. Δεν πειράζει. Ήταν μια ερώτηση δική μου. Λοιπόν, για να συνεχίσω τώρα αυτό που Ναι. έλεγα. Η Πινελόπη είναι κόρη του Μπενάκη. Άρα το πατρικό της είναι Μπενάκη. Πώς ονομάζεται Δέλτα? Και γιατί? Όλο συμπτωματικά όμως η Πινελόπη ξέρετε ότι είναι η γιαγιά του Σαμαρά, του προηγούμενου πρωθυπουργού. Ναι, ναι. Προσέξτε τώρα να δείτε πώς ταιριάζουν τα πράγματα για να καταλάβουμε ποιες οικογένειες μας έχουν αλλάξει τα φώτα στην Ελλάδα τόσα χρόνια. Η Πινελόπη Δέλτα λέγεται Δέλτα από τον άντρα της και ο άντρας της είναι αυτός που πήρε και έδωσε την εντολή για την εκαθάριση της τράπεζας της Ανατολής που δεν έγινε ποτέ. Πώς λεγότανε το όνομα του? Δέλτας. Δέλτας. Το επώνυμό του είναι Το Δέλτα. επώνυμο, ναι. Η γυναίκα του είναι η Πινελόπη, η κόρη του Μπενάκη, η γιαγιά του Σαμαρά. Μάλιστα. Δηλαδή η ίδια οικογένεια. Για να το καταλάβετε. Είναι το τρίτο παιδί του Εμμανουήλ Μπενάκη. Ακριβώς. Τώρα αυτό ακριβώς Ναι. ερεύνησα. Μπενάκη, έχει Σας είπα, καμιά... εγώ δεν θα σας πω τίποτα αυτού και από το μυαλό μου, έτσι. Κύριε Όλα τα Καλογερόπουλε, επίσημα Μπενάκη, έχει καμιά σχέση το επίθετο αυτό με την πρόεδρο της Δημοκρατίας, την τέος Πρόεδρο της Βουλής. της Βουλής, την κυρία Κομμωτία Μπενάκη? του Προέδρου Παπούλια, Έτσι. που του λέγει ότι θα μας πάρει και θα μας σηκώσει στην Ελλάδα για χάρη της Δημοκρατίας. Ναι, ναι. Ναι, Έχει ίδιο σόι είναι. Ίδιο σόι, μάλιστα. Η ίδια οικογένεια. Άρα σόι πάει Λέει το κιόλας βασίλειο. εδώ πέρα η γιαγιά του Αντώνη Σαμαρά. Μάλιστα. Έτσι. Να μερικά πράγματα για όμως το που δεν Δέλτα τα όμως δεν λέει ότι είναι ο γνωρίζαμε. παππούς. Δηλαδή αυτή είναι η γιαγιά, ο άντρας της δεν είναι ο παππούς. Ναι. Ναι. Και εδώ τώρα- Είδατε λοιπόν πως ταιριάζουν τα πράγματα. Και εδώ τώρα, αγαπητοί μου ακροατές, δεν το ερεύνησα σε κάποια Ο μυστική ένας σελίδα. δημιουργεί το πρόβλημα τότε, ο άλλος το ξανασυνεχίζει σήμερα. Μάλιστα. Ναι. Και ήθελα να πω κιόλας για τους ακροατές ότι δεν το ερεύνησα σε κάποια μυστική σελίδα. Είναι μια γνωστή σελίδα, Wikipedia λέγεται, η οποία δεν γράφει πάντα τις αλήθειες, αλλά όταν γράφει Γενεολογικά. Αυτό μπορεί να μπερδέψει βιογραφίες. τώρα, είναι Γενεολογικά στοιχεία δεν μπορεί να γράψει. Ναι. Έτσι, ακριβώς. Γενεολογικά στοιχεία δεν μπορεί να γράψει ψεύτικα. Ακριβώς. Και εκεί αυτό γράφει. Προσέξτε τώρα, δίνουν εντολή για εκαθάριση. Εκαθάριση δεν μπορεί να γίνει, οπότε φτάνουν σε αδιέξοδο. Και προσέξτε τώρα τι έχει κάνει νόμο το κράτος τότε για να δείτε πόσο αλήθεια είναι όλα αυτά που κάνει ο Αρτέμις Ώρας και που λέει ο Αρτέμις Ώρας. Γιατί δεν τα λέει. Ο Αρτέμις Ώρας πάει με το γράμμα του νόμου. Ακούστε τώρα λοιπόν τι έγινε. Το 1932, αφού δεν μπορούν να κάνουν εκαθάριση, βγαίνει ένας νόμος από το κράτος και λέει από 1η Πρώτου του 1933 ανοίγεται αλληλόχρεος λογαριασμός στην Εθνική Τράπεζα, Της Γαλλίας, όχι στην Αθήνα, στην Αθήνα. και κατατίθεται μέσα το χρυσό των μετοχών και τοκίζεται με 7% το χρόνο. Πόσο ήταν αυτό το ποσό, μήπως το γνωρίζουμε, το συνολικό ποσό? Από αυτά
αυτά που δείχνουν οι ισολογισμοί της τράπεζας, γιατί εγώ έχω δει αρκετούς ισολογισμούς, είναι περίπου τα 860 εκατομμύρια χρυσά γαλλικά φράγκα. Τεράστιο ποσό. Ακούσατε το νούμερο? Το άκουσα, δεν μπορεί σε μηδενικά... Να πάμε λοιπόν. Οι ισολογισμοί της τράπεζας, όχι εγώ, της τράπεζας ισολογισμοί, λένε για 860 εκατομμύρια χρυσά γαλλικά φράγκα. Που το κάθε γαλλικό φράγκο... Τα οποία βάσει του νόμου του 32 κατατίθονται στην Εθνική Τράπεζα στον αλληλόχρεο λογαριασμό που δημιουργήθηκε και τοκίζονται με 7%. Με 7%. Μάλιστα. Τρομερό. Αν αυτό το συλλάβει το μυαλό μας καλά, ότι κάνει το κράτος νόμο, προσέξτε το, αυτό γίνεται το 32 γιατί ετοιμάζουν την πτώχευση, έχουν κάνει πτώχευση σε όλη την Ευρώπη και μένει τελευταία η Ελλάδα γιατί δεν έχουν λύσει το θέμα της Ανατολής. Μάλιστα. Άρα πρέπει να τα αλλάξουν. Άρα πρέπει να αλλάξουν το μανολιό, να βάλουν το ρούχο ταλιός. Έτσι, οπότε κάνουν αναγκαστικό νόμο να μπει ο χρυσός των μετοχών σε λογαριασμό αλληλόχρεο στην Εθνική και να τοκίζεται με 7%. Προσέξτε, δεν λέει για χαρτονόμισμα. Προσέξτε, το έχει τεράστια σημασία. Ο νόμος δεν μιλάει για χαρτονόμισμα, για δραχμές. Και το λέω για αυτούς που θα αμφισβητήσουν ελαφρά την καρδία γιατί δεν καταλάβανε τι λέω. Ο νόμος μιλάει για το χρυσό, για τα χρυσά γαλλικά φράγκα. Άρα δεν βάλαμε χαρτονόμισμα, οπότε στον πόλεμο με τον πληθωρισμό που έγινε μετά από 10 χρόνια να πεις ότι έχασε αξία. Μιλάει για το χρυσό νόμος του 32. Πρώτου λοιπόν κατατίθεται ο χρυσός στην Εθνική Τράπεζα σε αλληλόχρεο λογαριασμό και τοκίζεται μέχρι σήμερα με 7%. Και ο Έλληνας πεινάει. Νικητής ποιος είναι, είπαμε? Η Κεντρική Γαλλική Τράπεζα. Θα ψάξουμε να τη βρούμε σε λίγο και αυτή είναι σήμερα. Ναι. Έχει σημασία. Γιατί είναι ο εγγυητής, είναι αυτός που πληρώνει. Έτσι λοιπόν γίνεται πρώτου ο λογαριασμός, ο αλληλόχρεος στην Εθνική, κατατίθεται το χρυσό της Τράπεζας της Ανατολής, το χρυσό το τονίζω, όχι τα χαρτονομίσματα, και τοκίζεται μέχρι σήμερα, το τονίζω μέχρι σήμερα και θα συνεχίσει να τοκίζεται με 7%. Αυτός είναι νόμος του κράτους. Ναι. Δεν είναι νόμος του Σόρα. Έτσι. Δεν είναι του Καλογερόπουλου, δεν είναι της Νέλης. Είναι νόμος του κράτους που έχει βγει σε ΦΕΚ το 32. Γιατί όμως γίνεται αυτός ο νόμος? Γιατί δεν μπορούν να κάνουν την εκαθάριση. Μάλιστα. Έχει τεράστια σημασία να το καταλάβουμε. Και αφού μένει ανοιχτή η τράπεζα και δεν μπορούν να κάνουν την εκαθάριση, απ' την άλλη θέλουν να την κρύψουν, τι κάνουνε? Βάζουν το κράτος να κάνει νόμο και να πάει το χρυσό στην Εθνική να τοκίζεται με 7% με την εγγύηση του γαλλικού κράτους της Γαλλίας, της Κεντρικής Γαλλικής Τράπεζας. Της Εθνικής Γαλλικής Τράπεζας. Να το καταλάβουμε τώρα. Ναι. Πώς πάντα είναι εμπλεγμένη η Κεντρική Γαλλική Τράπεζα, γιατί βρίσκουμε συνέχεια μπροστά μας μέχρι σήμερα. Ναι. Μέχρι το 2017. Μάλιστα. Και μακάρι να είχαμε 10 ώρες συνεχόμενες να το αναλύαμε, να σας δείξω ακριβώς πώς γίνεται και μέχρι την ανεξάρτητη αρχή που φτιάχνουν σήμερα. Που φτιάξανε μάλλον. Παρεπιπτόντος, αυτή η σπουδαία Εθνική Γαλλική Τράπεζα, μήπως σήμερα είναι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο? Όχι, είναι ακόμα χειρότερα. Τι είναι? Η Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα, αυτή που εσείς νομίζετε ότι εκδίδει το ευρώ, που κάνει το κουμάντο στην Ευρώπη, λες και 700 εκατομμύρια Ευρωπαίοι, σαν τόσο μαλάκες να το πω έτσι, που δεν μπορούσαν να φτιάξουν μια καινούργια τράπεζα, αλλά η Κεντρική Γαλλική μετονομάστηκε σε Ευρωπαϊκή Κεντρική. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα λοιπόν. Είναι η πρώην της Γαλλίας. Η πρώην που εγγυείται την τράπεζα, το χρυσό της Τράπεζας της Ανατολής. Τι κάνει νιάου στα κεραμίδια. Ποιος πρέπει να σου πληρώσει το χρυσό των μετοχών? Η Γαλλική Τράπεζα. Ποια είναι σήμερα η Κεντρική Γαλλική Τράπεζα? Η Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα. Μα η Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα έβαλε την Ελλάδα σε μνημόνιο γιατί τάχα που της έδωσε δανεικά. Πού τα βρήκε και της έδωσε δανεικά? Είχε. Γιατί δεν μας λένε το ποθενέσχες της Τράπεζας της Κεντρικής Ευρωπαϊκής?
Το ΣΟΡΑ μόλις εμφάνισε τα λεφτά, όλοι που τα βρήκανε. Εκείνοι που μας βάλαν σε μνημόνια που τα βρήκανε και δεν μας λένε. Αυτό είναι πολύ σωστή ερώτηση. Βέβαια. Είδατε πόσο απλά είναι, ξέρεις, άμα κάνεις αθώες παιδικές ερωτήσεις είναι οι καλύτερες. Βέβαια. Γιατί βρίσκεις και απλές απαντήσεις. Έτσι, μπράβο. Δηλαδή θα πρέπει να είσαι χαζός να μην το καταλάβεις τι πλεκτάνοι Ακριβώς. είναι αυτοί που έχουν στήσει. Άρα με το νόμο του 32, από το 33 τα λεφτά είναι στην εθνική με την εγγύηση της κεντρικής Γαλλικής και το κίζονται μετά τις 100 και είναι σε χρυσό. Το ξαναλέω, όχι σε χαρτονόμισμα, αλλά σε χρυσό. Το τι έγινε μετά, πτωχεύει η Ελλάδα μετά από 3 μήνες. Την εβάζει σε μνημόνιο μέσα στο μαρασμό της τότε εποχής ο Μεταξάς που έρχεται, το οποίο μνημόνιο του Μεταξά λέγεται Σύμβαση Κούπερ. Έχετε ξανακούσει για τη Σύμβαση Κούπερ? Έχουμε ακούσει, αλλά λίγα γνωρίζουμε. Αυτό είναι το μνημόνιο το τότε. Δηλαδή τι? Με τη Σύμβαση Κούπερ, την οποία την επαναεπικυρώνουν παραμονές να μπουν οι Ιταλοί στην Ελλάδα και οι Γερμανοί το 40 μέσα στη Βουλή, παραδίδουν την Ελλάδα όλοι τις πρώτες ύλες, τα βαμπάκια, τα νήματα, τα μέταλλα, το νερό, τα ποτάμια, την ενέργεια, τη δυνατότητα να παράξεις ενέργεια από τα ποτάμια, από τη χρήση του νερού, σε 10 εταιρείες offshore του Rockefeller με έδρα το Delaware. Αυτά τα λέει το ΦΕΚ το ελληνικό, δεν είναι δικά μου. Άρα η Ελλάδα δεν έχει γίνει τώρα κατάληψη της Ελλάδος. Προτεκτοράτο. Από το 32, από το 1832 είναι προτεκτοράτο. Απλά κάθε φορά φαίνεται ότι αλλάζει διαχειριστή αφεντικό. Μάλιστα. Γιατί αυτοί που πήραν την Ελλάδα από την αρχή μεταμορφώνονται, ρε παιδί μου, με καινούργιες εταιρείες. Ναι. Σήμερα δηλαδή λέγεται Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα, Κεντρική Γαλλική. Όλος περίεργος λέγεται και ανεξάρτητη αρχή που δεν έχει νομική προσωπικότητα. Το τελευταίο μόρφωμα στο οποίο παραδώσαν όλη την Ελλάδα και παραδώσαν και όλες τις εισπράξεις της Ελλάδας. Προσέξτε, ό,τι εισπράττει το θεωρητικά ελληνικό κράτος, φόρους, τελωνία, δασμούς, τέλη, τα πάντα, από 1η του Γενάρη του 17 τα εισπράττει ένα φάντασμα που δεν έχει νομική προσωπικότητα. Σε αυτό το πλανήτη δύο πράγματα συμβαίνουν. Ή σε φυσική οντότητα ή σε νομική προσωπικότητα εταιρεία. Εδώ το φάντασμα αυτό λέγεται από τη μία ανεξάρτητη αρχή, από την άλλη δεν έχει νομική προσωπικότητα. Άρα δεν το βρίσκεις πουθενά, δεν μπορείς να τα βάλεις μαζί του, είναι άειλο. Πώς να σας το πω. Άρα το παιχνίδι εναντίον της Ελλάδος συνεχίζεται. Όμως μετά θα κάνουμε ένα μουσικό διάλειμμα, κύριε Καλογερόπουλο, και θα αναρωτηθούμε γιατί αυτό το μένος σε αυτή τη μικρή χώρα, τη γεωγραφικά μικρή χώρα, γιατί έχει αυτό το πλουτό, αφού τον πήρανε. Στο τέλος, ναι, μετά στο χαρακτηρισμό. Δηλαδή, αναρωτιόμαστε, αφού πήραν τον πλούτο, πήρανε τα πάντα, γιατί συνεχίζουν? Δεν είναι μικρή χώρα η Ελλάδα. Η σημερινή ελληνική δημοκρατία, τα γεωγραφικά της σύνορα, όχι τα εθνικά. Μάλιστα. Προσέξτε τι λέω, τα γεωγραφικά σήμερα σύνορα της ελληνικής δημοκρατίας εταιρείας είναι αυτά που βλέπετε στο χάρτη. Η σύνορα του ελληνισμού τελειώνει στην Ιαπωνία. Μάλιστα. Και από το Σαν Φρανσίσκο. Ας κάνουμε τώρα ένα διαλυματάκι, γιατί είναι πολλές πληροφορίες. Πρέπει λίγο να τις συλλάβουμε, να τις επεξεργαστούμε και να επιστρέψουμε. Greek Pulse. Ακούτε Greek Pulse. Επιστρέψαμε πάλι εδώ στο στούντιο, στο Greek Pulse, στη Στουτγκάρδη. Νέλη, Χρήστο, σήμερα αυτά που μαθαίνουμε είναι συνταρακτικά. Ειλικρινά σε λέω και εγώ δεν τα γνώριζα. Ούτε τα μάθαμε από την ιστορία μας, ούτε κάποιος μας τα είπε. Δεν έχουμε γνώση καθόλου το τι συμβαίνει πραγματικά, τι συνέβη, και βγάζουμε το συμπέρασμα ότι πολύ πολύ έντεχνα δημιουργήσανε και παγιδεύσαν τον ελληνισμό και τον πλούτο. Εγώ απόψε αποφάσισα να μην λέω πολλά, γιατί
Αν καθίσουμε να αναλύσουμε το κάθε τι, δεν θα μας φτάσει καθόλου η ώρα. Αλλά εγώ, κύριε Καλογερόπουλο, μας ακούτε? Βεβαίως. Εγώ λέω πάντα, ο Θεός αγαπάει τον κλέφτη, αλλά αγαπάει και τον νοικοκύρη. Το θέμα όταν ο νοικοκύρης έχει πιάσει τον κλέφτη να του έχει πάρει όλα τα πράγματα από το σπίτι και τα έχει φορτωμένα σαν ένα φορτηγό. Τι κάνει, κάθεται και το παζαρεύει, τα παίρνει τα πράγματα του πίσω. Τα παίρνει βέβαια. Αυτό πάμε να κάνουμε και εμείς σήμερα, να πάρουμε ό,τι μας έχουν πάρει πίσω. Αυτό πώς μπορούμε να το κάνουμε? Δηλαδή αυτή η κατάσταση που έχει γίνει τώρα. Είναι πολύ απλό, βλέπεις ποιος το έχει. Αφού ξέρεις ότι είναι δικό σου, βλέπεις ποιος το έχει σήμερα. Το βλέπω, αλλά βλέπω ότι και αυτοί είναι πολύ ισχυροί. Γιατί αυτοί έχουν το χρήμα. Δεν είναι ισχυροί. Για να ακούσουμε. Δεν είναι ισχυροί, προσέχτε. Εκεί κάνουμε το λάθος, αν θέλετε, στην εκτίμησή μας. Όλοι, μα όλοι, δηλώνουν διαχειριστές. Σας είπα πριν τον νόμο του 32 που υποχρεώνει το χρυσό των μετοχών της Ανατολής να μπει σε αλληλόχρεο λογαριασμό στην εθνική και να τοκίζεται με 7%. Ναι. Σωστά. Σωστά. Προσέξτε, απευθύνομαι στη λογική όλων όσων μας ακούνε. Για να υποχρεώνεις μία τράπεζα, την εθνική επί το προκειμένου, να σου δίνει 7% τόκο σε χρυσό, πώς την υποχρεώνεις? Άρα, για να σου δίνει 7% εσένα απόδοση το χρόνο, σημαίνει ότι της δίνεις το δικαίωμα να διαχειριστεί τον πλούτο που κατατίθεται. Δεν της το δίνεις για φύλαξη, δεν το πας στο παρακαταθήκων και δανείων που απλά το φυλάει και δεν σου δίνει τόκο. Άρα δεν είναι ιδιοκτήτης. Ίδρυμα να σου δώσει τόκο σε πλούτο που του καταθέτεις, με νόμο του κράτους να το υποχρεώσεις να σου δώσει τόκο, σημαίνει ότι του δίνεις το δικαίωμα επίσημα να το διαχειριστεί, να παράξει πλούτο και να σου δώσει ένα μέρος και σέναν από αυτό. Αυτό δεν σημαίνει? Λογικά αυτό σημαίνει. Είναι σαν να πηγαίνω εγώ σε μια τράπεζα, καταθέτω 1.000 ευρώ και με υπόσχεται η τράπεζα μου δίνει 7%. Ακριβώς. Εδώ μιλάμε για χρυσό όμως, δεν μιλάμε για χαρτονόμισμα. Η τράπεζα λοιπόν η εθνική ποτέ δεν αρνήθηκε ότι είναι διαχειριστής αυτού του λογαριασμού που άνοιξε και μπήκε μέσα ο χρυσός και τον χρησιμοποιεί για να βγάλει καινούριο πλούτο, οπότε από αυτόν σου δίνει και 7%. Δεν αρνήθηκε ότι είναι διαχειριστής. Μάλιστα. Αυτό... Είναι να σε κλέψει λέγοντας ότι έκλεισε η τράπεζα. Ναι. Το λογαριασμό δεν μπορεί να τον αρνηθεί, γιατί είναι με νόμο του κράτους που της δίνει και το δικαίωμα διαχείρισης. Άρα είναι η διοκτήτρια του χρυσού η εθνική ή διαχειρίστρια? Άρα είναι διαχειρίστρια. Είδατε πόσο απλό είναι? Και ο ιδιοκτήτης του χρυσού δεν είναι ιδιοκτήτης. Άρα είναι άλλος ο ιδιοκτήτης. Μάλιστα. Ποιος είναι ο ιδιοκτήτης? Κατά τη γνώμη μου πιστεύω οι μέτοχοι. Ακριβώς. Όποιος έχει μετοχή στα χέρια του είναι και ιδιοκτήτης ενός τμήματος από το χρυσό που διαχειρίζεται η τράπεζα που μπήκε μέσα στο λογαριασμό. Άρα δεν μπορεί να προφασιστεί ποτέ η τράπεζα ότι είναι δικός της ο πλούτος. Καταλάβατε? Κατάλαβα. Υπάρχουν μέτοχοι σήμερα που έχουν μετοχές στις τράπεζες της Ανατολής? Βεβαίως. Απλά δεν γνωρίζουν οι άνθρωποι σήμερα, κάποιοι, οι πολλοί αν θέλεις, την διαδικασία. Σας λέω όμως με τα μεγάλης βεβαιότητος και μπορώ να τα αποδείξω. Ήδη και προχτές σε μια συνέντευξή του Αρτέμις ο Σόρας έδειξε ότι το 1956, αν θυμάμαι καλά την ημερομηνία, μετοχή της Τράπεζας της Ανατολής μπήκε και σφραγίστηκε από τον κυβερνητικό επόπτη στο Χρηματιστήριο Αθηνών, μια τράπεζα που είναι κλειστή και υποτίθεται ότι η μετοχή της είναι κολόχαρτο, συγγνώμη για την έκφραση. Ναι. Μπαίνει στο Χρηματιστήριο Αθηνών και ο κυβερνητικός, ο κρατικός επόπτης τη σφραγίζει ως ενεργή. Πώς γίνεται αυτό? Μάλιστα. Δηλαδή τα ίδια τους τα χαρτιά, αν το θέλετε, πιστοποιούν του λόγου του αληθές. Φτάνουμε τώρα το 1987, μεγάλος αρχηγός κόμματος να βάζει όχι μία, δύο μετοχές της Ανατολής. 1987 τώρα μιλάω, στο Χρηματιστήριο Αθηνών και να τις ρευστοποιεί. Για προσέξτε τι είπα. Να τις ρευστοποιεί. Αρχηγός κόμματος, μεγάλου κόμματος, το 1987. Τώρα τελευταία. Ναι. Το 1987 βάζει στο Χρηματιστήριο Αθηνών όχι μία, δύο μετοχές και τις ρευστοποιεί. Δικές του, προσωπικές του? Για να τις βάζει ο ίδιος.
Και ποιος ήταν Που τις αυτός? βρήκε δεν με ενδιαφέρει το πότε το δικό του που τις βρήκε. Ποιος ήταν αυτός το 87, εγώ τώρα δεν θυμάμαι ποιος ήταν. Είναι ένας που έχει μία νύφη η οποία πέρασε τελευταία και από αντιπρόεδρο σε μια τράπεζα που τη λένε Deutsche Bank νομίζω. Μάλιστα. Ποιος έστειλε την νύφη του να κάνει τον αντιπρόεδρο στην Deutsche Bank? Δεν το γνωρίζω. Μάθετε το, είναι ένιγμα, σας το αφήνω άλυτο αυτό. Ωραία. Αν πάμε τώρα ένα βηματάκι παρακάτω να δούμε πώς φτάσαμε στο σήμερα να λέμε την αξία της μετοχής, δεν τη λέμε εμείς. Προσέξτε, εγώ μέχρι τώρα σας έκανα μια μικρή εξιστόρηση της δολοφονίας εκατομμυρίων Ελλήνων για να κρυφτεί η υπόθεση της Ανατολής και ο κλεμμένος χρυσός. Ναι. Εάν πάμε τώρα στα νεότερα χρόνια, αφού σας δώσω μια πληροφορία ακόμα ότι το Μεταξάς αναλαμβάνει το 36 και αμέσως ευθύς ο χρυσός των μετοχών που έχουν μπει στο λογαριασμό των αλληλόχρεων μεταφέρονται στη Γερμανία. 860 εκατομμύρια χρυσά γαλλικά φράγκα έχουν μεταφερθεί περίπου το 37 στη Γερμανία. Προσέξτε τι ακούτε. Στη Γερμανία του Χίτλερ. Μάλιστα. 860 εκατομμύρια χρυσά γαλλικά φράγκα. Αλλά όλος ο πλανήτης κινείται με τα χρήματα, με το χρυσό της Ανατολής. Ακριβώς, μα τι σας είπα, ό,τι βλέπετε στον πλανήτη, όπου και το βλέπετε, η Ιαπωνία το βλέπετε, η Ινδία το βλέπετε, οι Ηνωμένες Πολιτείες το βλέπετε, Νοτιοαφρικανική Ένωση το βλέπετε, δεν πειράζει, Ανατολή είναι. Με δικά σου λεφτά έχει επενδυθεί. Με δικά σου λεφτά φτιάχτηκε ό,τι βλέπεις γύρω σου, σε όλο τον πλανήτη. Πάμε ένα βήματάκι παρακάτω. Εξακολουθώ να λέω, η Εθνική δηλώνει βάσει νόμου διαχειριστής. Αφού το διαχειρίζεται για να παράξει πλούτο, να βάλει και 7% απόδοση στο χρόνο στο λογαριασμό, μπορεί να τα μετέφερε να τα επενδύσει στη Γερμανία. Μάλιστα. Να τα επενδύσει στις τράπεζες του Χίτλερ. Καταλαβαίνετε πώς το λέω έτσι? Ναι. Τους δώσαν το δικαίωμα με νόμο του κράτους. Ναι. Αλλά σε καμιά περίπτωση να επενδυθεί στην Ελλάδα. Σε καμιά περίπτωση. Σωστά το παρατηρείτε αυτό. Οπουδήποτε αλλού, αλλά όχι στην Ελλάδα. Δεν είναι ο ιδιοκτήτης πάντα, έτσι. Στους ιδιοκτήτες δίνει 7% και τους τα καταθέτει στο λογαριασμό. Σε χρυσό. Φτάνουμε λοιπόν τώρα στα νεότερα χρόνια, στο 2008 και μετά, που χωρίς να το ξέρει κανένας, ο Αρτέμις ο Σόρας ξεκινάει τώρα την υπόθεση της Τράπεζας Ανατολής να την αναδείξει και να την αναδείξει με νομικούς τρόπους. Έχει παραλάβει το αρχείο όλο επίσημα σφραγισμένο από την ίδια την Εθνική. Για να του δώσει η Εθνική Τράπεζα, στο μόνον άνθρωπο στον πλανήτη που είναι γνωστό ότι έδωσε η Εθνική Τράπεζα σφραγισμένο από την ίδια την Εθνική και όχι παράνομα, κλεμμένο. Ναι. Το αρχείο της Τράπεζας της Ανατολής όλο και να το δίνει στον Αρτέμι το Σόρα, άρα ο Αρτέμις ο Σόρας δεν είναι τυχαίος. Τώρα με ποια ιδιότητα πήρε αυτό το αρχείο? Θα πρέπει να καλέσετε τον Αρτέμι το Σόρα να μιλήσει αυτός για τον εαυτό του και όχι εγώ για τον Σόρα. Δεν έχω το δικαίωμα να λέω τα πάντα εγώ για τον Αρτέμι το Σόρα. Εγώ θα σας πω τα επίσημα του κράτους, τα θεωρημένα από τη Βουλή. Αυτά ποια χρονολογία έγιναν? Μετά το 2008. Μάλιστα. Ο Αρτέμις ο Σόρας λοιπόν κάνει συγκεκριμένες νομικές κινήσεις για να εμφανίσει την υπόθεση της Ανατολής και να εμφανίσει και την αξία της μετοχής. Γιατί απότερος σκοπός δεν είναι μόνο η αξία της μετοχής, είναι να δούμε ποιος έκλεψε το χρυσό. Ποιος εγγυάται το χρυσό της Ανατολής? Είπαμε η Κεντρική Γαλλική Τράπεζα. Ποια είναι η Κεντρική Γαλλική Τράπεζα? Είναι αυτή που σου στείνει τώρα την Ελλάδα, την πτώχευση και τα μνημόνια. Τα οποία έχουν κάνει έντεχνα από τις συμβάσεις που έχει υπογράψει το 97 και το 98 και το 99 για να μπει στάχα μου στο ευρώ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πάμε να δούμε τώρα, να σε ξαναρωτήσω, το είδες ότι το ευρώ στη Γερμανία λέει ευρώ στα ελληνικά? Ναι, το είδα. Το είδα. Το λέει ή όχι? Το λέει. Άρα δεν είπα κάτι ψέματα. Όχι. Και όσοι μας ακούνε στην Ευρώπη και έχουν ευρώ και συναλλάσσονται, το βλέπουν ότι λέει απάνω ελληνικά. Με ύψιλον και με ωμέγα. Δεν υπάρχει άλλη γλώσσα και χώρα στην Ευρώπη που έχει ωμέγα. Ναι. Σωστά. Σωστότατα. Ο Αρτέμις ο Σόρας λοιπόν κάνει τις νομικές κινήσεις που πρέπει και κάνει και κάτι πολύ έξυπνο. Μαζί με όλα τα άλλα. Τι κάνει? Δημιουργεί δύο
οργανισμούς που σκοπό έχουν το κοινό όφελος, την κοινή ωφέλεια. Μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί δηλαδή. Δεν είναι για προσωπικό του όφελος κέρδος, αλλά για το κοινό όφελος. Και κάνει δωρεά στον κάθε οργανισμό από 4 μετοχές της Τράπεζας Ανατολής. Οι μετοχές που είναι στα χέρια όμως του Αρτέμι του Σόρα της Τράπεζας Ανατολής έχουν μια πολύ συγκεκριμένη επισφράγιση, επικύρωση και αναγνώριση από την ίδια τη Γαλλία μέσω της Πρεσβείας των Αθηνών. Ο Αρτέμις ο Σόρας λοιπόν επίσημα καταθέτει και σφραγίζει και επικυρώνει η ίδια η Γαλλική Πρεσβεία ότι οι μετοχές που έχει στα χέρια του είναι πρώτον γνήσιες, δεύτερον δεν είναι από τις κλεμμένες που έχουν δηλωθεί όλα αυτά τα χρόνια, Ναι. γιατί κάποιοι τις χάσανε ή του τις κλέψανε, δεν είναι από αυτές που δηλωθήκανε ως χαμένες, απολεστήσεις δηλαδή, άρα δηλώνεται και το επικυρώνει η Πρεσβεία ότι είναι νόμιμος κάτοχος Ναι. και νομέας των μετοχών. Προσέξτε πως απλά γίνονται τα πράγματα. Αυτό το επικυρώνει η ίδια η Γαλλική Πρεσβεία, το γαλλικό κράτος. Στη συνέχεια λοιπόν κάνει δωρεά 4 μετοχές από τις θεωρημένες, τις επικυρωμένες από το γαλλικό κράτος. Στον έναν οργανισμό και άλλες 4 στον άλλον οργανισμό. Γιατί? Αφού έχει πάρει και την επίσημη επικύρωση από τη Γαλλική Πρεσβεία, φέρνει τώρα το ελληνικό κράτος να φορολογήσει τη δωρεά, όπως είναι και η ελληνική νομοθεσία και η παγκόσμια. Ναι. Οπότε για να φορολογήσει τη δωρεά το ελληνικό κράτος δεν πρέπει πρώτα το κράτος να βγάλει την αξία? Σωστά. Μια παρέμβαση. Προτού μας το στο πείτε. Σύνταγμα και να φωνάζει μετοχή μου κάνει 5, κάνει 10, κάνει 20. Μια παρέμβαση. Αυτοί οι δύο κερδοσκοπικοί οργανισμοί έδρα στην Ελλάδα είχανε? Βέβαια. Μάλιστα. Βέβαια. Μάλιστα. Οπότε Σημαντικό στην Ελλάδα έπρεπε να φορολογηθούν. Βεβαίως, ναι. Και η δωρεά γίνεται επίσημα μέσω της τρίτης δόη πατρών, γιατί ο Αρτέμις ο Σόρας είναι γέννημα θρεμά πατρινός, δεν είναι ομογενής, δεν είναι Αμερικανός, δεν είναι Καναδός, δεν είναι Ελληνοαμερικανός, είναι πατρινός και κάνει τη δωρεά μέσω της τρίτης δόη και εκεί τη δηλώνει της Πάτρας εκεί που ανήκει. Ναι. Έρχεται λοιπόν το Υπουργείο Οικονομικών επίσημα και εφορία να φορολογήσουν τη δωρεά. Για να φορολογήσουν τη δωρεά όμως πρέπει πρώτα να βγάλουν την αξία. Να κάνουν έλεγχο βέβαια. Πρώτα να κάνουν έλεγχο και δεύτερον να βγάλουν την αξία. Την αποτίμηση της αξίας. Δεν μπορεί να την κάνει μόνος ο Σόρας. Έχει τεράστιο, είναι πολύ σοβαρό αυτό να το καταλάβουμε. Ναι. Το κράτος θα την κάνει. Βέβαια. Αν πουλήσει το σπίτι σου και πριν φτάσει στο συμβολιογράφο να τελειώσει το συμβόλαιο, βγάζει η εφορία την αξία, Έτσι. πληρώνει στους φόρους Έτσι. για την αξία που σου βγάζει η εφορία και μετά ολοκληρώνεται το συμβόλαιο. Σωστά? Σωστότατα. Μπράβο. Άρα ποιος βγάζει εσύ που πουλάς βγάζεις την αξία και τους φόρους ή η εφορία? Η εφορία. Τόσο απλό είναι να το καταλάβουμε. Άρα όταν θέλεις να δεις ένα περιουσιακό σου στοιχείο πόσο κάνει, βάζεις το ίδιο το κράτος να το φορολογήσει. Για να το φορολογήσει θα πρέπει να βγάλει την αξία. Έτσι λοιπόν έρχεται το ίδιο το κράτος φορολογώντας τη μετοχή, τις 8 μετοχές της δωρεάς για την ακρίβεια, Ναι. να αποτιμήσει την αξία της κάθε μετοχής. Επειδή τα πράγματα είναι πάρα πολύ σοβαρά και μιλάμε για αξίες τεράστιες, το θέμα φτάνει στη Βουλή και γίνεται κοινοβουλευτικός έλεγχος και επιβεβαίωση. Πότε έγινε αυτός ο Αυτό έγινε το 2011. Ναι. Και η ίδια η Βουλή, προσέξτε τώρα εδώ, η ίδια η Βουλή το 2011 με κοινοβουλευτικό έλεγχο επίσημο βεβαιώνει ότι οι μετοχές είναι γνήσιες. Ότι νόμιμα είναι στα χέρια του Αρτέμι του Σόρα που κάνει τη δωρεά. Και ότι η σημερινή τους αξία, προσέξτε τι λέει η Βουλή τώρα, αυτά τα έχουμε εγγράφως από τη Βουλή. Μάλιστα. Η σημερινή τους αξία σε χρυσό, Ναι. προσέξτε, η σημερινή τους αξία σε χρυσό λέει η Βουλή. Ναι. Όχι σε δολάρια ή σε ευρώ ή Έτσι, σε won έτσι. ή τι άλλο νόμισμα, αλλά η σημερινή τους αξία σε χρυσό.
μετατρέψιμο σε ευρώ είναι 678 δισεκατομμύρια ευρώ η μία. Η μία μετοχή. Η κάθε μία μετοχή, λέει η Βουλή το 11, έχει αξία 678 δις. Τεράστια ποσά. Αυτό το λέει η Βουλή. Οπότε η δωρεά, επειδή είναι σε κοινοφελείς οργανισμούς και όχι κερδοσκοπικούς, αλλά μη κερδοσκοπικούς, ο φόρος δωρεάς είναι 0,5%, δηλαδή μισό της εκατό. Ναι, ναι. Ως εκ τούτου για τις 8 μετοχές που η συνολική τους αξία είναι, λέει η Βουλή, 5 τρισεκατομμύρια 414 δις ευρώ, 5,5-3 εκατομμύρια με λίγα λόγια σε χρυσό, βάζουν φόρο με μισό της εκατό 27,2 δις στο ΣΟΡΑ. Μάλιστα. Αυτά τα λέει ο κοινοβουλευτικός έλεγχος. Μάλιστα. Στη συνέχεια το Υπουργείο Οικονομικών και η ΔΟΗ του επιδίδει τη φορολογία. Έχουμε βγάλει τα έγγραφα δημόσια. Ναι. Για την κάθε δωρεά, συνολικά οι δύο δωρεές είναι 27 δις 180 τόσο εκατομμύρια. Η κάθε μία είναι 13.700 αν θυμάμαι καλά. Ναι, ναι. Να κάνω εδώ μια ερώτηση. Αυτοί οι δύο μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί, για ποιο λόγο ιδρύθηκαν, που έβαλε ο Αρτέμις Ώρα δωρεές τις μετοχές αυτές? Ο σκοπός ιδρύσεως τους, λοιπόν, το λένε τα καταστατικά τους, είναι επίσημα, δεν είναι κρυφά, είναι το ξεχρέωμα του δημόσιου αλλά και του ιδιωτικού χρέους της Ελλάδος. Και μιλάμε τώρα... Ο έλεγχος το λογιστικός έλεγχος του χρέους και όλα αυτά που έχουν γίνει στην Ελλάδα. Άρα εδώ προσφέρονται 8 μετοχές από δύο μη και... Όμως τώρα να δείτε ιστορικά τι έχει γίνει τώρα χρονολογικά την ώρα που η Βουλή βεβαιώνει. Η ίδια με κοινοβουλευτικό έλεγχο ότι είναι 5,5-3 η δωρεά για να ξεκρεωθεί η Ελλάδα. Γιατί ξέρουν για ποιο λόγο γίνεται η δωρεά. Για να ξεκρεωθεί η Ελλάδα γίνεται. Ναι. Το ξέρουν, έχει σημασία. Ενώ ξέρουν για ποιο λόγο γίνεται η δωρεά, ενώ φορολογούν τη δωρεά δίνοντας την αξία της μετοχής μέσα στη Βουλή με τον κοινοβουλευτικό έλεγχο, δεν τα παίρνουν τα χρήματα να τα χρησιμοποιήσουν. Και αφήνουν την Ελλάδα, προσέξτε, να μπει στα μνημόνια. Από πού θα τα πάρουν τα χρήματα? Από δύο θα τα πάρουν. Ή από την εθνική, που τα έχει στο λογαριασμό και βάζει 7% το χρόνο, ή από την Κεντρική Τράπεζα της Γαλλίας, η οποία Κεντρική Τράπεζα της Γαλλίας έχει αλλάξει όνομα και λέγεται Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα και Δανειστής της Ελλάδος. Γιατί το 10 έχει γίνει το πρώτο μνημόνιο. Μάλιστα. Η φορολόγηση γίνεται τέλος του 11. Και μετά έχουμε... Το 12 κερδίζει κι άλλο ένα δικαστήριο ο Αρτέμις ο Σόρας, που λέει ξεκάθαρα ο δικαστής, είναι η απόφαση δημόσια, μπορείτε να τη δείτε. Ναι, ναι. Εγώ την έχω δει. Ότι οι μετοχές έχουν μετατραπεί σε χρεωστικά ομόλογα χρυσού. Τι σημαίνει αυτό? Όπου τις εμφανίσεις πληρώνεσαι σε χρυσό. Έτσι. Προσέχτε, είναι πολύ σημαντικό. Τα λέει ο δικαστής αυτά. Χρεωστικό ομόλογο χρυσού η κάθε μετοχή. Όπου την εμφανίσεις πληρώνεσαι σε χρυσό. Το ξανατονίζω. Όπου την εμφανίσεις πληρώνεσαι σε χρυσό. Άρα αν η κυβέρνηση την εμφάνιζε στην Κεντρική Ευρωπαϊκή, πληρωνόταν σε χρυσό. Και μετά από την κοινοβουλευτική... Η κυβέρνηση δεν της ακουμπάει, αλλά προχωράει να κάνει δεύτερο μνημόνιο. Τότε είχαμε τον Παπαδήμο, αν θυμόσαστε. Ναι, ναι. Ο Παπαδήμος την ώρα που γίνονται αυτά είναι πρωθυπουργός. Αν δείτε μερολογιακά πότε γίνεται ο κοινοβουλευτικός έλεγχος και είναι ο Παπαδήμος και πότε απαντάει και επίσημα η Βουλή και ο Υπουργός Οικονομικών ο Σαχινίδης σε βουλευτή που κάνει ερώτηση μες στη Βουλή, ο Παπαδήμος είναι πρωθυπουργός. Αλλά το τομάρι αυτό πριν έρθει να γίνει πρωθυπουργός χωρίς εκλογές, είναι υποδιοικητής της Κεντρικής Ευρωπαϊκής Τράπεζας, ο προδότης ο Χάζαρος. Α, μάλιστα. Αυτό ήθελα και εγώ τώρα να ρωτήσω, κύριε Καλογερόπουλε. Αρετείτε από την Κεντρική Ευρωπαϊκή που εκδίδει το ευρώ και τη σκοτώσει στην Ελλάδα. Ακριβώς. Γιατί είναι υποδιοικητής της Τράπεζας στο πρώτο μνημόνιο της Κεντρικής Ευρωπαϊκής και έρχεται και παριστάνει τον Πρωθυπουργό. Κύριε Καλογερόπουλε, σε αυτό το σημείο αυτό ήθελα και εγώ να ρωτήσω. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για εθνική προδοσία. Έτσι δεν είναι? Ασφέστατα ναι. Και αναρωτηθείτε ποιος αναγκάζει τον Παπαδήμο να παραιτηθεί από υποδιοικητή της Κεντρικής Τράπεζας της Ευρώπης για να γίνει πρωθυπουργός. Δηλαδή την ώρα που ο Σόρας κάνει τη δωρεά να κάνει τον πρωθυπουργό στην Ελλάδα.
Και έχει κατατεθεί κάποια μήνυση για έσχατη προδοσία? Σε όλους. Και γιατί δεν προχωράει αυτή η κατάσταση? Αυτό να ρωτήσετε τη Γενική Εισαγγελέα του Αρείου Πάγου που κυνηγάει τους Έλληνες, αντί για τους προδότες. Ναι, εδώ πέρα είναι τώρα μεγάλο θέμα. Και εγώ είναι πολύ μεγάλο το θέμα και μιλάω επώνυμα. Ναι. Και σας λέω, το ερώτημα κάντε το στη Γενική Εισαγγελέα της Ελλάδος, που κυνηγάει τους Έλληνες και τόσο ώρα αντί να κυνηγάει τους προδότες. Τόσο σοβαρά μιλάω κι εγώ. Ναι, γιατί μιλάμε τώρα για έσχατη προδοσία. Έχει σημασία να δείτε κάτι ακόμα. Αφού η κυβέρνηση και ο Παπαδήμος δεν παίρνουν τα λεφτά, αλλά μπαίνει στο δεύτερο μνημόνιο, κάνει μια επόμενη κίνηση ο Αρτέμις Σόρας. Μία από τις βεβαιωμένες έγκυρες μετοχές της πιστοποιημένες από τη Γαλλική Πρεσβεία και τις φορολογημένες με κοινοβουλευτικό έλεγχο μέσα στη Βουλή, που η ίδια η Βουλή ότι λέει ότι είναι έγκυρες, και τις φορολογεί, την κάνει δωρεά στον Αντιπρόεδρο της Εθνικής. Το ξέρετε τον Αντιπρόεδρο της Εθνικής? Ναι. Ποιος είναι? Ο Αρχιεπίσκοπος της Ελλάδας. Ελλάδας. Του μασκαρά λοιπόν του την κάνει δωρεά ο Σόρας. Τη δέχεται? Όχι, την κυρίσει πίσω με απόφαση της Ιεράς Συνόδου. Πώς θα τη δώσετε? Κόρακας κοράκου μάτι δεν βγάζει. Που πουλάει αντιπροσωπεία Θεού. Σας είπα, δύο αντιπροσωπείες δεν δίνουν εγγύηση σε αυτόν τον πλανήτη. Ναι. Η Ελληνική Βουλή που το παίζει εθνική αντιπροσωπεία και η Εκκλησία. Οι δύο αντιπροσωπείες που δεν δίνουν εγγύηση. Μάλιστα. Αυτά είναι τώρα πάρα πολύ σοβαρά που ακούμε. Ακριβώς. Πάρα πολύ σοβαρά. Γιατί μου κάνατε ένα ερώτημα ενδιάμεσα στο διάλειμμα. Ποιος ο λόγος ο κάθε πολίτης Έλληνας που μας ακούει να ταυτιστεί με την Ελλήνων Συνέλευση? Ναι, αυτό το στείλανε ακροατές μας. Να κάνανε και το στείλανε. Και σωστά ρωτάνε αν θέλετε. Και βρήκα και ποιος είναι... Αν καταλάβουν αφού είναι Έλληνες τι λέω τόση ώρα, δεν χρειάζεται να απαντήσω εγώ. Βρήκα κιόλας και ποιος είναι ο αντιπρόεδρος της Deutsche Bank. Ποιος? Που είχαμε πει πιο μπροστά. Είναι η Μαρέβα Γκραμπόφσκι Μητσοτάκη. Ποια είναι αυτή? Η αντιπρόεδρος της Deutsche Bank. Τι πληροφορίες βρήκες? Ναι, η αντιπρόεδρος της Deutsche Bank. Μητσοτάκη. Έλα, δεν το πιστεύω. Τι με λες που μου λέγει ένας φίλος μου? Γιατί το είχαμε πιο μπροστά, ναι, και δεν μας λέγατε ποιος είναι. Ναι. Η νύφη του Μητσοτάκη. Ναι. Η γυναίκα του Κυριάκου που θέλει να κυβερνήσει την Ελλάδα. Μάλιστα. Ακριβώς. Να και ακόμη ένα νέο. Τι δουλειά κάνει? Είναι η αντιπρόεδρος. Τι κάνει η γυναίκα του Μητσοτάκη? Είναι αντιπρόεδρος της Deutsche Bank. Εκεί που είναι πρόεδρος ο Άκερμαν. Ακριβώς. Ακριβώς. Χρειάζεται να μιλήσω παραπάνω εγώ? Όχι βέβαια. Δηλαδή έχουμε την σύζυγο του Κυριάκου Μητσοτάκη που είναι αντιπρόεδρος της Deutsche Bank και ο σύζυγός της θέλει να γίνει πρωθυπουργός της Ελλάδας. Να κυβερνήσει άρα εμάς. ποια συμφέροντα θα παιχτούν, παιδιά? Δηλαδή είναι η κοινή λογική. Είναι η κοινή λογική. Συμβαίνει, προσέχτε. Θα σας κάνω ένα απλό ερώτημα το οποίο έχει τεράστια έννοια. Και δεν απευθύνομαι σε εσάς μόνο. Απευθύνομαι σε κάθε σκεπτόμενο άνθρωπο που θα ακούσει και ακούει. Δεν είχαν τόσους μεγάλους οικονομολόγους όλο τον πλανήτη να βάλουν αντιπρόεδρο στην Deutsche Bank και πήραν τη γυναίκα του Κυριακού? Είναι τόσο μεγάλο κεφάλι? Ή μήπως είναι στρατηγικά ο επενδυτής η οικογένεια Μητσοτάκη στην Ευρώπη? Μάλιστα. Με το δικό σου πλούτο, Έλληνα. Συγκοινωνούνται δοχεία. Δεν είναι απλά συγκοινωνούνται δοχεία. Προσέξτε, μείνετε στο ερώτημα έτσι όπως το κάνω. Μήπως η οικογένεια Μητσοτάκη είναι ένας τεράστιος διαχειριστής τεράστιου πλούτου ελληνικού και δεν έχει πάρει κανένας χαμπάρι τίποτα, κοιμώνται όλοι με τις κάλτσες? Αυτό είναι ένα ερώτημα. Όσοι οικονομολόγοι στην Ευρώπη και βάλανε τη γυναίκα του Κούλη αντιπρόεδρο, προσέξτε, δεν μιλάμε τμήματάρχη. Ναι, αντιπρόεδρο. Μιλάμε για αντιπρόεδρο και είναι και εκτελεστικός αντιπρόεδρος. Τι κάνω λάθος? Ναι, όχι, σωστά. Έτσι. Είναι ακριβώς ότι ο Αρχιεπίσκοπος είναι εθνικής στην Ελλάδα. Ακριβώς. Κόβει και ράβει. Παιδιά, ο αντιπρόεδρος χωρίς την υπογραφή του. Σκεφτόμαστε με τα πάνω κεφάλι. Θα πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε πολύ σοβαρά όλα αυτά που μας είπα. Έτσι, μπράβο, γιατί και στην Deutsche Bank πήγανε το 36-860 εκατομμύρια μάρκα. Αυτά χρυσά γαλλικά φράγκα. Γαλλικά φράγκα, ναι. Στο ίδιο μαγαζί περιέργως. Εδώ τώρα θα ήθελα να... Συσχετίστε τα αυτά.
Εγώ θα ήθελα τώρα να απαντήσουμε κάποιες ερωτήσεις έτσι προς το τέλος εκπομπής για τους ακροατές. Εδώ μας είπε κάποιος, τι είναι αυτό που εμένα ως Έλληνα θα με οθήσει να ταυτιστώ με την Ελλήνων συνέλευσης και να συνδρομώ κι εγώ ως απλός Έλλην. Η Ελλήνων συνέλευσης είναι οι ίδιοι Έλληνες σε κάθε δήμο που ζουνε, που επίσημα δηλώνουν ότι είναι Έλληνες, ότι έχουν κυριαρχικά δικαιώματα, ότι είναι κυρίαρχοι και ότι έχουν κληρονομικό πλούτο και θέλουν οι ίδιοι να διαχειριστούν τα δικά τους, τη ζωή τους και να αποφασίζουν οι ίδιοι. Δεν θέλουμε πλέον να αποφασίζει κάποιος άλλος για μας. Εμείς οι ίδιοι λοιπόν οι Έλληνες μέσα σε κάθε δήμο που ζούμε, όχι εγώ ο Καλογερόπουλος που ζω στον Άφλιον και μάλιστα έξω από τον Άφλιον στο Δήμο Μηδέας, στον κάθε δήμο που ζούμε εμείς οι Έλληνες ιδρύουμε τη δική μας αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία για το κοινό όφελος λοιπόν και έρχονται όλοι οι δημότες σιγά σιγά και γίνονται μέλη. Είναι ολονών μας η αστική εταιρεία. Και αυτή είναι η λύση που προτείνεται. Αυτή η λύση είναι η μόνη που μπορείς να χρησιμοποιήσεις νόμιμα και στην Ελλάδα και σε όλο τον πλανήτη να διαχειριστείς κληρονομικά περιουσιακά στοιχεία. Μάλιστα. Για το κοινό όφελος, επειδή είναι κοινά κληρονομικά περιουσιακά στοιχεία, δεν είναι ενός, Έτσι. δεν είναι προσωπικό το θέμα. Άρα κύριε Καλογερόπουλε, Να διαχειριστούμε, για να τα διαχειριστούμε πρέπει να το κάνουμε από μη κερδοσκοπική, κοινοφελή αστική εταιρεία. Για να πάρουμε με δική μας απόφαση την ευθύνη, να πάρουμε χρήματα, να τα φτιάξουμε, ό,τι έργα θέλουμε, να διαχειριστούμε εμείς την ίδια μας τη ζωή. κύριε Καλογερόπουλε, επειδή φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής μας. Αυτή είναι η... Απέτρεψέ μου, δώσε μου ένα λεπτό. Βεβαίως. Αυτή είναι η Ελλήνων συνέλευση σε κάθε δήμο. Η αστική μη κερδοσκοπική κοινοφελής εταιρεία δεν μπορεί να συμμετέχει σε εθνικές εκλογές. Είναι σε κάθε δήμο, στα όρια του δήμου. Είτε μένεις μέσα στην Ελλάδα, είτε ζεις στην Κύπρο, είτε ζεις στην Αυστραλία, είτε ζεις στη Γερμανία, είτε ζεις στη Στουτγκάρδη, είτε στο Ανόβερο, είτε στο Μόναχο, είτε στο Ντίσσελντορφ, είτε είσαι στη Γαλλία, είτε στη Σουηδία ή στη Δανία ή οπουδήποτε. Όπου και να ζει ο Έλληνας έχει το δικαίωμα να κάνει τη δική του αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία και να πάρει απόφαση με γενική συνέλευση των μετόχων της εταιρείας, και μέτοχοι πρέπει να γίνουν όλοι οι Έλληνες, Βέβαια. σε κάθε δήμο, και να αποφασίζουν οι ίδιοι το τι θέλουν. Ό,τι ζητήσουν θα πάρουν τα κληρονομικά τους κεφάλαια να το δημιουργήσουν. Οι ίδιοι, προσέχτε. Όχι κάποιος άλλος για αυτούς. Έτσι. Καιρός είναι. Τώρα, ο πολιτικός φορέας του ελληνικού έθνους με συνταγματική αναγνώριση και έγκριση από τον Άριο Πάγο και όχι στα όρια του Δήμου αστική εταιρεία, δημιουργήθηκε από τις αστικές εταιρείες της κοινοφελής σε κάθε Δήμο, επειδή δεν μπορούν οι αστικές εταιρείες να κατέβουν στις εθνικές εκλογές. Μάλιστα. Ασύστηκε στους Δήμους που είχαν ιδρυθεί οι αστικές εταιρείες. Υπάρχει ψήφισμα από 110 εταιρείες δημοτικές, οργανισμούς δημοτικούς, γιατί κάθε εταιρεία είναι οργανισμός στα όρια του Δήμου, με απόφαση των διοικητικών συμβουλίων των οργανισμών λοιπόν Ελλήνων συνέλευσης στον κάθε Δήμο, αποφασίστηκε να δημιουργήσουμε το δικό μας όχημα, εμείς οι Έλληνες, εμείς έθνος το κυρίαρχο, να κατέβουμε εμείς οι ίδιοι το έθνος στις εθνικές εκλογές απέναντι σε όλα τα κόμματα που μας κομματιάζανε και μας αλλάξαν τα φώτα τόσα χρόνια και παραδίδανε κάθε περιουσιακό στοιχείο δικό μας σε ξένους διαχειριστές, να πάρουμε εμείς και την κυβέρνηση της Ελλάδος για να το τελειώσουμε το θέμα με τη μία. Άρα, για να κλείσουμε εδώ κύριε Καλογερόπουλε, είναι πρωτίστης σπουδότητας για κάθε Έλληνα που ακούει αυτή την εκπομπή να μάθει ακόμα περισσότερα και να πάρει την απόφαση που αφορά τον κάθε ένα μας, τη ζωή μας, το μέλλον των παιδιών μας, το μέλλον των απογόνων μας, και αν είμαστε διατεθειμένοι να ζήσουμε με αυτές τις προϋποθέσεις που ζούμε σήμερα, γνωρίζοντας όλα αυτά τα γεγονότα ποιοι μας κυβερνούν. Σήμερα δεν ζούμε, φυτοζωούμε. Ακριβώς. Και ένας γενοκτονείται. Εδώ ειδικά μέσα στη Μητρόπολη, μέσα στην Ελλάδα, μας έχουν φέρει σε τόσο δύσκολη θέση
Οι μισοί Έλληνες τουλάχιστον δεν έχουν φτάσει, όχι κατά τα όρια της φτώχειας, στην κυριολεξία να μην έχουν να φάνε, να μην έχουν να ντύσουν τα παιδιά τους, να μην έχουν να ταΐσουν τα παιδιά τους, να μην έχουν να στείλουν τα παιδιά τους στο σχολείο, σε ένα φροντιστήριο, σε οτιδήποτε. Άρα θέλει έργα, πράξεις. Είναι στοχευμένοι μέχρι τη γενοκτονία, γι' αυτό έχουμε και τόσες πολλές αυτοκτονίες. Τους έχουν κλείσει τις χρηματοδοτήσεις, τις τράπεζες, τους έχουν λυσάξει στα φορολογικά μέτρα, τους έχουν πάρει και την ίδια τη ζωή. Γι' αυτό είπα φυτοζωούμε. Είναι θέμα χρόνου η ολική καταστροφή του κάθε ελληνικού σπιτιού και της κάθε ελληνικής οικογένειας. Δεν πρέπει να κάνουμε κάτι? Τώρα που έχουμε τα όπλα, τα εχέγγυα, που μπορούμε νόμιμα, προσέχτε, ούτε με όπλα, ούτε με σφάγες, ούτε με σφαίρες, ούτε με πόλεμο, ούτε με τίποτα. Νόμιμα, όμορφα, ειρηνικά. Έτσι. Να πάρουμε τη ζωή μας, τη διαχείριση της ζωής μας εμείς οι ίδιοι και την περιουσία μας. Έχουμε έτοιμα οικονομικά εργαλεία να χρησιμοποιήσουμε και ήδη τα χρησιμοποιούμε, δίνοντας εντολή στην τράπεζα να ξοφλήσουμε τα δάνεια που χρωστάμε, στην εφορία, τους φόρους που μας έχουν βάλει. Ήδη τα χρησιμοποιούμε και δεν μπορεί κανένας να μας αντιμετωπίσει. Άρα είναι ένα πραγματικό γεγονός. Έτσι. Πρέπει κάθε Έλληνας να σκύψει στο πραγματικό γεγονός. Να δει, να μάθει, να διαβάσει. Και όχι να αρκεστεί το τι θα ακούσει στο καφενείο ή αν άκουσε κάτι στην τηλεόραση. Γιατί δεχόμαστε έτσι ένα πόλεμο από όλα λογικό είναι. Λογικό είναι. Εδώ πρόκειται να χάσουν τόνους χρυσού. Μα θα χάσουν τα δικά μας που διαχειρίζονται. Θα τα πάρουμε να τα διαχειριστούμε εμείς. Ενώ τώρα μας σκοτώνουν με τα δικά μας που διαχειρίζονται. Τι είπαμε πριν? Στην Deutsche Bank πήγανε ο χρυσός το 37 των μετοχών της Ανατολής. Σωστά. Για σκεφτείτε τώρα ποιος είναι αυτός που πήγε στο ελληνικό χρηματιστήριο και ρευστοποιούσε μετοχές πριν 20 χρόνια. Που η τράπεζα υποτίθεται να κλειστεί. Ναι. Ο πεθερός της αντιπροέδρου της Deutsche Bank. Είδατε ότι εγώ δεν είπα ονόματα. Ο μπαμπάς του Κούλη. Ναι. Δεν είπα ονόματα, το άφησα αναπάντητο και είπα αυτό το αφήνω για ένιγμα. Ο Χρήστος το είδε αμέσως. Ναι, έψαξε. Όση ώρα μιλούσαμε έψαξε. Δεν είναι τυχαίο που αναφέρθηκα σε αυτό. Έχουμε και κάποιες άλλες ερωτήσεις που θα ήθελα να απαντηθούν. Μας ρωτάει... Εγώ έχω άλλες 2 ώρες, δεν έχω πρόβλημα. Όχι, θα τα συντομεύσουμε έτσι γρήγορα. Μας ρωτάνε αν κάποιος βρίσκεται σε κάποιο νησί στην Ελλάδα, μπορεί να γραφτεί που δεν υπάρχει γραφείο. Οποιοςδήποτε, οπουδήποτε βρίσκεται, αν δεν υπάρχει τοπικό γραφείο εκεί που βρίσκεται, μπορεί να γραφτεί μέλος στο πλησιέστερο γραφείο Ελλήνων Συνέλευσης. Και όταν ιδρυθεί, γυρίζει στον τόπο που μένει να γραφτεί μέλος. Και αφού δεν υπάρχει στον τόπο που μένει, καλό είναι να πρωτοστατήσει με τα άλλα αδέρφια του και να είναι από τους πρώτους που θα ιδρύσουν το γραφείο Ελλήνων Συνέλευσης. Το οποίο γραφείο δεν είναι απλά γραφείο, είναι αστική, μη κερδοσκοπική, κοινοφελής εταιρεία, οργανισμός, για να μπορέσουν να πάρουν επίσημα και νόμιμα την διαχείριση των δικών τους οι Έλληνες. Προσέχτε και μια λεπτομέρεια πολύ σημαντική νομικά. Όσοι μπαίνουν μέσα στον οργανισμό Ελλήνων Συνέλευση, επειδή είναι οργανισμός επικυρωμένος και προπάντων πιστοποιημένος μέσα στην Ελλάδα αλλά και παγκόσμια, δεν μπορεί να τον ακουμπήσει κανένας, ούτε αυτόν ούτε τα περιουσιακά του στοιχεία. Διότι ο οργανισμός Ελλήνων Συνέλευση έχει πιστοποιηθεί και από την ελληνική δικαιοσύνη αλλά και από τα Ηνωμένα Έθνη και από το παγκόσμιο σύστημα, τους μηχανισμούς και τους ελεκτικούς θεσμούς, ότι είναι ο οργανισμός υλοποίησης του αναπτυξιακού προγράμματος μέσα από τη διαχείριση των ελληνικών κληρονομικών κεφαλαίων. Την οποία διαχείριση θα την κάνουν μόνο Έλληνες από του ελληνικού γένους, του ελληνικού έθνους. Άρα όποιος μπαίνει μέσα στον οργανισμό αυτομάτως έχει την προστασία και την ομπρέλα του πιστοποιημένου οργανισμού. Πρέπει να καταλάβετε καθαρά το νομικό κομμάτι σε αυτό που σας λέω. Δεν σας μιλάω συναισθηματικά. Σας μιλάω μόνο νομικά. Ο μόνος πιστοποιημένος οργανισμός είναι ο Ελλήνων Συνέλευσης. Όποιος γίνεται μέλος του έχει απευθείας αναγνώριση στα κληρονομικά του δικαιώματα, στα κυριαρχικά του δικαιώματα και ότι είναι ο τελικός δικαιούχος ενός τεράστιου πλούτου ελληνικού κληρονομικού. Δεν τον ακουμπάει κανένας. Δεν μπορεί νομικά να τον ευλάψει κανένας.
Μάλιστα. Γι' αυτό μάλιστα. και ό,τι κάνουν το κάνουν μόνο μέσω της τηλεόρασης, με παπαγάλους που βγάζουν να λένε εναντίον της Ελλήνων Συνέλευσης, εναντίον του Αρτέμι του Σόρα και να λένε όλες αυτές τις κακοήθειες ότι είμαστε εγκληματική οργάνωση, ότι κάνουμε το ένα, κάνουμε το άλλο. Δεν μπορούν να μας αντιμετωπίσουν νομικά. Έτσι. Και βάζουν μόνο παπαγάλους να παπαγαλίζουν. Μάλιστα, λοιπόν. Κύριε Καλογερόπουλε, εδώ θα κλείσουμε την εκπομπή μας. Πέρασε πάλι η ώρα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα επανέλθουμε. Είμαι στη διάθεσή σας για όσες εκπομπές ακόμα θέλετε. Θα επανέλθουμε. Σας παρακαλούσα να πείτε στο χρόνο να καθυστερεί λίγο. Περνάει γρήγορα. έτσι. Αν είχαμε την ισχύ θα το κάναμε. Θα ήθελα και να αναφέρω ότι στις επόμενες μέρες θα βγει όλη η εκπομπή στο YouTube από το ραδιόφωνο μας και θα τις μοιράσουμε στις ανάλογες σελίδες. Όποιος ακροατής θέλει να του στείλουμε το link για το YouTube, ας μας στείλει το email του, εδώ πέρα που γράφουμε τα μηνύματάκια του. Επειδή όλοι διψάνε να μάθουν και να ακούσουν. Έτσι ακριβώς. Το συντομότερο αυτό. Για να σηκώσουμε την εκπομπή. Αυτό από ό,τι φαίνεται αύριο θα είναι σηκωμένη στο YouTube. Στην συνέχεια θα ήθελα να πω κιόλας ότι θα έχουμε επανάληψη την Δευτέρα της εκπομπής. Πάλι εδώ πέρα στο Greek Pulse στις 8 η ώρα Γερμανίας, 9 η ώρα Ελλάδος. Θα γίνει επανάληψη της σημερινής εκπομπής. Και θα σηκωθεί συγχρόνως και στο YouTube και όποιος θέλει μπορεί να το ανοίξει. Θέλουμε επίσης να ενημερώσουμε τους ακροατές μας που μας ακούν ότι την άλλη εβδομάδα, την Πέμπτη, δεν θα γίνει κάποια εκπομπή. Το πολύ να βάλουμε μια επανάληψη από τις προηγούμενες εκπομπές Αρχαία Γνώση και Χρήστη σήμερα. Ακριβώς. Θα επανέλθουμε όμως, γιατί το θέμα είναι σοβαρό. Κύριε Καλογερόπουλε, δεν ξέρω αν θα μας διαθέσετε, όχι για την ερχόμενη Πέμπτη, για την μεθεπόμενη, να κάνουμε, εφόσον ένα κομμάτι σχετικά με την Τράπεζα της Ανατολής προσπαθήσαμε να μας το αναλύσετε, να μας πείτε και για τα άλλα θέματα, για τα 600 δις ή για τη συμφωνία του Bretton Woods, όχι την επόμενη Πέμπτη, τη μεθεπόμενη Πέμπτη. Ευχαρίστως. Είπα ότι είμαι διαθετημένος όποτε μου το ζητήσετε. Είμαι υποχρεωμένος να ενημερώνω τους συνέλληνες μου όπου και αν βρίσκονται στον πλανήτη, όποια στιγμή και αν μου ζητηθεί. Εσείς κανονίστε με το πρόγραμμά σας. Εγώ όποια μέρα μου πείτε είμαι διαθετημένος να είμαι κοντά σας για να δώσω οποιαδήποτε πληροφορία ζητηθεί. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και καλό είναι να απαντάμε σε κάθε εκπομπή τις ερωτήσεις, έστω και για το προηγούμενο θέμα. Έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εδώ θα σας αφήσουμε, θα σας καληνυχτήσουμε. Σας ευχόμαστε ένα καλό βράδυ. Και στο επανειδήν τη μεθεπόμενη εβδομάδα Πέμπτη πάλι. Ευχαριστώ και εγώ καληνυχτίζω και καλημερίζω τους Έλληνες στην Άπο Ανατολή και στην Αυστραλία που ακούνε. Και εγώ σας καληνυχτώ με τον πάντα ίδιο μου τρόπο. Σας στέλνω όλη μου την αγάπη και πολύ φως. Καλό σας βράδυ. Και από μένα καληνύχτα σας και στο επανειδήν, φίλες και φίλοι. Greek Pulse. Εδώ συγκεντρώνεται όλος ο ελληνικός παλμός.